Η ιδέα του τίποτα έχει προκαλέσει βαθιά πρόκληση στην ανθρώπινη σκέψη για χιλιάδες χρόνια. Όταν οι άνθρωποι άρχισαν για πρώτη φορά να κάνουν ερωτήσεις για την ύπαρξη, σύντομα βρέθηκαν αντιμέτωποι με ένα παράξενο και ανησυχητικό πρόβλημα. Τι σημαίνει να μην υπάρχει κάτι απολύτως? Στην καθημερινή ζωή, οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τη λέξη τίποτα αρκετά εύκολα. Κάποιος μπορεί να πει ότι δεν υπάρχει τίποτα μέσα σε ένα κουτί, εννοώντας ότι το κουτί είναι άδειο. Όμως ακόμα και σε αυτό το απλό παράδειγμα, το ίδιο το κουτί εξακολουθεί να υπάρχει, ο αέρας μέσα του εξακολουθεί να υπάρχει και ο χώρος παραμένει εκεί. Άρα αυτό το τίποτα δεν είναι απόλυτο. Είναι απλώς ένας τρόπος να λέμε ότι ένα συγκεκριμένο αναμενόμενο αντικείμενο απουσιάζει. Οι φιλόσοφοι έχουν παρατηρήσει αυτό το πρόβλημα και έχουν θέσει ένα πιο σοβαρό ερώτημα. Είναι καν δυνατό ένα απόλυτο τίποτα, όπου δεν υπάρχει χώρος, ούτε χρόνος, ούτε ύλη, ούτε ενέργεια, ούτε καν η δυνατότητα κάποιου πράγματος? Ένας από τους πρώτους στοχαστές που αντιμετώπισε αυτό το ζήτημα ήταν ο αρχαίος Έλληνας φιλόσοφος Παρμενίδης. Υποστήριζε ότι αυτό που δεν είναι, δεν μπορεί να υπάρχει με κανέναν τρόπο. Σύμφωνα με αυτόν, το να σκεφτείς το τίποτα είναι αδύνατο, διότι σκεφτόμενος κάτι, έστω και τίποτα, του δίνεις ήδη κάποια μορφή ύπαρξης στο μυαλό. Στην άποψή του, μόνο το είναι πραγματικό και το μη είναι δεν μπορεί να είναι. Αυτή η ιδέα μπορεί να φαίνεται παράξενη, αλλά ανάγκασε τους μεταγενέστερους στοχαστές να αντιμετωπίσουν ένα σοβαρό πρόβλημα. Αν το τίποτα δεν μπορεί να υπάρχει, πώς εξηγούμε την αλλαγή, την απουσία ή την εξαφάνιση? Αργότερα, οι φιλόσοφοι άρχισαν να εξερευνούν αυτό το πρόβλημα από διαφορετικές οπτικές γωνίες. Μερικοί προσπάθησαν να αποδεχτούν ότι το τίποτα θα μπορούσε να υπάρχει με κάποια περιορισμένη έννοια, ενώ άλλοι επέμεναν ότι είναι απλώς μια έννοια που δημιουργείται από τη γλώσσα. Ο Έλληνας φιλόσοφος Αριστοτέλης υιοθέτησε μια πιο πρακτική προσέγγιση. Απέρριψε την ιδέα ενός αληθινού κενού, δηλαδή ενός χώρου απολύτως άδειου από τα πάντα. Πίστευε ότι η φύση δεν επιτρέπει ένα τέτοιο κενό και ότι αυτό που οι άνθρωποι αποκαλούν κενό χώρο εξακολουθεί να είναι κάτι που υπάρχει με τον τρόπο του. Καθώς η φιλοσοφική σκέψη επεκτάθηκε πέρα από την αρχαία Ελλάδα, διαφορετικοί πολιτισμοί ανέπτυξαν τις δικές τους ιδέες για το τίποτα. Σε τμήματα της Ασίας, ιδιαίτερα σε παραδόσεις που επηρεάστηκαν από τη βουδιστική σκέψη, η ιδέα της κενότητας έγινε κεντρική για την κατανόηση της πραγματικότητας. Σε αυτό το πλαίσιο, η κενότητα δεν σήμαινε ολική απουσία των πάντων. Αντίθετα, παρέπεμπε στην ιδέα ότι τα πράγματα δεν έχουν σταθερή και ανεξάρτητη ουσία. Όλα εξαρτώνται από άλλα πράγματα για να υπάρχουν και τίποτα δεν υπάρχει εντελώς από μόνο του. Αυτή η άποψη μετατοπίζει τη σημασία του ατμπούας. Τίποτα από μία ολική απουσία σε μία βαθύτερη κατανόηση του πώς λειτουργεί η ύπαρξη η ίδια. Σε αυτόν τον τρόπο σκέψης, το τίποτα δεν είναι κάτι που πρέπει να φοβόμαστε ή να αποφεύγουμε. Δεν είναι ένα σκοτεινό κενό που απειλεί την ύπαρξη, αντίθετα είναι ένας τρόπος να δούμε ότι αυτό που οι άνθρωποι θεωρούν στέρεο και μόνιμο είναι στην πραγματικότητα ρευστό και διασυνδεδεμένο. Ένα άτομο, για παράδειγμα, δεν είναι ένα σταθερό αντικείμενο, αλλά μια συλλογή από διαδικασίες, σχέσεις και μεταβαλλόμενες συνθήκες. Όταν αυτές οι συνθήκες αλλάζουν, το άτομο αλλάζει. Από αυτή την οπτική, το τίποτα γίνεται ένας τρόπος κατανόησης ότι δεν υπάρχει κανένας μόνιμος πυρήνας πίσω από τα πράγματα. Προχωρώντας στην ιστορία, οι Ευρωπαίοι φιλόσοφοι άρχισαν να επανεξετάζουν την ιδέα του τίποτα με νέα ένταση. Κατά την περίοδο γνωστή ως διαφωτισμός, οι στοχαστές εστίασαν πολύ στη λογική και την νόηση. Προσπάθησαν να οικοδομήσουν συστήματα σκέψης που να εξηγούν τον κόσμο με σαφή και δομημένο τρόπο. Ωστόσο, ακόμα και σε αυτά τα συστήματα,
η ιδέα του τίποτα παρέμενε δύσκολη να αντιμετωπιστεί. Δεν εντασσόταν εύκολα στις λογικές κατηγορίες, επειδή φαινόταν να βρίσκεται εκτός των ίδιων των ορίων της ύπαρξης. Ένας φιλόσοφος που πήρε αυτή την πρόκληση στα σοβαρά ήταν ο Ιμάνουελ Καντ. Υποστήριζε ότι το ανθρώπινο μυαλό έχει όρια και ότι ορισμένες ερωτήσεις μπορεί να είναι αδύνατο να απαντηθούν πλήρως. Σύμφωνα με αυτόν, η ιδέα του τίποτα είναι μία από εκείνες τις δύσκολες περιοχές όπου το μυαλό προσπαθεί να υπερβεί τα φυσικά του όρια. Όταν οι άνθρωποι προσπαθούν να φανταστούν το απόλυτο τίποτα, συχνά καταλήγουν να φαντάζονται κάτι σαν κενό χώρο ή σκοτάδι. Αλλά αυτό εξακολουθεί να είναι μια μορφή ύπαρξης. Για τον Καντ, αυτό έδειχνε ότι το ανθρώπινο μυαλό δεν μπορεί πραγματικά να συλλάβει το απόλυτο τίποτα. Στον 19ο αιώνα, η συζήτηση για το τίποτα πήρε μια πιο έντονη και προσωπική τροπή. Οι φιλόσοφοι άρχισαν να συνδέουν την ιδέα του τίποτα με την ανθρώπινη εμπειρία, ιδιαίτερα με συναισθήματα κενού, έλλειψης νοήματος και αβεβαιότητας. Μια από τις βασικές φιγούρες σε αυτή την αλλαγή ήταν ο δανός φιλόσοφος Σέρεν Κίρκεγκορ. Εξερεύνησε πως τα άτομα αντιμετωπίζουν την πιθανότητα η ζωή να μην έχει σαφές ή εγγυημένο νόημα. Σε αυτό το πλαίσιο, το τίποτα συνδέθηκε με το άγχος. Δεν ήταν απλώς μια έννοια, αλλά ένα συναίσθημα που αναδύεται όταν οι άνθρωποι συνειδητοποιούν ότι οι αποφάσεις τους δεν καθορίζονται από μια σταθερή δομή. Αυτή η ιδέα αναπτύχθηκε περαιτέρω στο έργο μεταγενέστερων φιλοσόφων, ιδιαίτερα αυτών που σχετίζονται με τον υπαρξισμό. Αυτοί οι στοχαστές τοποθέτησαν την ανθρώπινη ύπαρξη στο κέντρο της φιλοσοφίας τους. Υποστήριζαν ότι οι άνθρωποι δεν γεννιούνται με έναν σταθερό σκοπό, αλλά πρέπει να δημιουργούν νόημα μέσα από τις πράξεις τους. Αυτή η ελευθερία μπορεί να είναι ενδυναμωτική, αλλά και ανησυχητική. Όταν δεν υπάρχει δεδομένο νόημα, υπάρχει πάντα η πιθανότητα του τίποτα, ένα είδος κενού όπου ο σκοπός μπορεί να εξαφανιστεί. Ο φιλόσοφος Ζαν Πολ Σάρτρ εξερεύνησε αυτή την ιδέα λεπτομερώς. Υποστήριζε ότι το τίποτα δεν είναι απλώς μια αφηρημένη έννοια, αλλά κάτι που εμφανίζεται μέσα στην ανθρώπινη συνείδηση. Για παράδειγμα, όταν ένα άτομο περιμένει να συναντήσει έναν φίλο σε συγκεκριμένο μέρος και ο φίλος δεν έρχεται, η απουσία γίνεται αισθητή. Το άτομο βιώνει ένα είδος τίποτα εκείνη τη στιγμή. Σύμφωνα με τον Σάρτρ, αυτή η ικανότητα να αναγνωρίζουμε την απουσία δείχνει ότι το τίποτα συνδέεται με την ανθρώπινη συνείδηση. Ο Σάρτρ πήγε ακόμα παραπέρα, προτείνοντας ότι το τίποτα διαδραματίζει ρόλο στην ελευθερία. Καθώς οι άνθρωποι δεν είναι σταθερά αντικείμενα, μπορούν πάντα να πάρουν απόσταση από την τρέχουσα κατάστασή τους και να φανταστούν διαφορετικές πιθανότητες. Αυτός ο χώρος ανάμεσα σε αυτό που είναι και σε αυτό που θα μπορούσε να είναι, δημιουργεί ένα πεδίο μέσα στο οποίο υπάρχει το τίποτα. Δεν είναι ένα φυσικό κενό, αλλά ένα είδος ανοιχτότητας που επιτρέπει την αλλαγή και την επιλογή. Ένας άλλος φιλόσοφος, ο Μάρτιν Χάιντεγκερ, προσέγγισε το ζήτημα του τίποτα με διαφορετικό αλλά συγγενή τρόπο. Υποστήριζε ότι οι άνθρωποι έχουν μία μοναδική σχέση με την ύπαρξη, επειδή είναι συνειδητοί σε αυτήν. Αυτή η συνείδηση περιλαμβάνει την αναγνώριση ότι η ύπαρξη μπορεί να τελειώσει. Για τον Χάιντεγκερ, η εμπειρία της αγωνίας αποκαλύπτει την παρουσία του τίποτα. Σε στιγμές βαθιάς ανησυχίας, ο οικείος κόσμος μπορεί να χάσει τη σημασία του και ένα άτομο μπορεί να νιώσει ότι τα πάντα του ξεφεύγουν. Σε τέτοιες στιγμές, το τίποτα δεν είναι απλώς μία ιδέα, αλλά κάτι που διαμορφώνει τον τρόπο με τον οποίο βιώνεται η πραγματικότητα. Ο Χάιντεγκερ πίστευε ότι η αντιμετώπιση αυτού του είδους τίποτα μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο αυθεντική ζωή. Όταν οι άνθρωποι αναγνωρίζουν ότι η ύπαρξή τους δεν είναι εγγυημένη και ότι θα τελειώσει κάποτε, μπορούν να αρχίσουν να παίρνουν τις αποφάσεις τους με μεγαλύτερη σοβαρότητα
Με αυτή την έννοια, το τίποτα γίνεται ένας τρόπος κατανόησης των ορίων της ζωής και της σημασίας της ατομικής ευθύνης. Αν και αυτές οι φιλοσοφικές ιδέες μπορεί να φαίνονται αφηρημένες, συχνά συνδέονται στενά με τις καθημερινές ανθρώπινες εμπειρίες. Τα συναισθήματα κενού, απώλειας ή αβεβαιότητας μπορούν να φέρουν την ιδέα του τίποτα στην προσωπική ζωή. Για παράδειγμα, όταν κάποιος χάνει ένα αγαπημένο πρόσωπο, αναδύεται μια αίσθηση απουσίας που μπορεί να είναι συντριπτική. Το άτομο που ήταν κάποτε παρόν δεν υπάρχει πλέον. Και αυτή η απουσία μπορεί να επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο. Οι φιλόσοφοι έχουν χρησιμοποιήσει αυτού του είδους εμπειρίες για να εξερευνήσουν πως το τίποτα δεν είναι απλώς μια θεωρητική έννοια, αλλά κάτι που οι άνθρωποι συναντούν σε πραγματικές καταστάσεις. Ταυτόχρονα, ορισμένοι στοχαστές έχουν προσπαθήσει να προσεγγίσουν το τίποτα με πιο λογικό και αναλυτικό τρόπο. Αναρωτιούνται αν είναι δυνατό να οριστεί το τίποτα με σαφείς όρους. Αυτό συχνά οδηγεί σε δύσκολες ερωτήσεις. Αν το τίποτα είναι πραγματικά τίποτα, τότε δεν μπορεί να έχει ιδιότητες. Δεν μπορεί να περιγραφεί, να μετρηθεί ούτε καν να σκεφτεί χωρίς να γίνει κάτι. Αυτό δημιουργεί ένα παράδοξο. Τη στιγμή που οι άνθρωποι προσπαθούν να περιγράψουν το τίποτα, φαίνεται να του δίνουν κάποια μορφή ύπαρξης. Η γλώσσα διαδραματίζει σημαντικό ρόλο σε αυτό το πρόβλημα. Οι λέξεις είναι σχεδιασμένες να αναφέρονται σε πράγματα, πράξεις ή ιδέες. Όταν οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τη λέξη τίποτα, αυτή φαίνεται να λειτουργεί ως όνομα, σαν να αναφέρεται σε κάτι συγκεκριμένο. Αλλά αν το τίποτα δεν είναι ένα πράγμα, τότε η λέξη μπορεί να παραπλανά. Ορισμένοι φιλόσοφοι υποστηρίζουν ότι πολλά από τα προβλήματα γύρω από το τίποτα προέρχονται από τον τρόπο που είναι δομημένη η γλώσσα. Προτείνουν ότι, εξετάζοντας τον τρόπο που χρησιμοποιούνται οι λέξεις, θα μπορούσε να είναι δυνατό να αποφευχθεί η σύγχυση. Σε πιο πρόσφατες εποχές, οι φιλόσοφοι συνέχισαν να εξερευνούν την ιδέα του τίποτα με νέους τρόπους. Μερικοί τη συνέδεσαν με ερωτήματα για την ίδια την πραγματικότητα. Αναρωτιούνται αν η ύπαρξη κάποιου πράγματος αντί για τίποτα απαιτεί εξήγηση. Γιατί υπάρχει το σύμπαν? Γιατί δεν υπάρχει απλώς τίποτα? Αυτό το ερώτημα δεν έχει εύκολη απάντηση και παραμένει ένα από τα βαθύτερα μυστήρια της φιλοσοφίας. Άλλοι έχουν προσεγγίσει το τίποτα από την οπτική της ανθρώπινης ταυτότητας. Αναρωτιούνται τι σημαίνει να υπάρχει ένα άτομο και αν υπάρχει ένας σταθερός πυρήνας που ορίζει ποιος είναι κάποιος. Αν ένα άτομο αλλάζει με τον καιρό, χάνοντας αναμνήσεις, αποκτώντας νέες εμπειρίες και τροποποιώντας τις πεποιθήσεις του, τότε τι παραμένει σταθερό? Ορισμένοι φιλόσοφοι προτείνουν ότι μπορεί να μην υπάρχει καμία σταθερή ουσία. Από αυτή την οπτική, ο εαυτός δεν είναι ένα στέρεο αντικείμενο, αλλά μια διαδικασία, και η ιδέα του τίποτα βοηθά να αποκαλυφθεί αυτή η ρευστή φύση. Υπάρχουν επίσης συζητήσεις για το τίποτα σε σχέση με τον θάνατο. Πολλές φιλοσοφικές παραδόσεις έχουν προσπαθήσει να κατανοήσουν τι συμβαίνει όταν τελειώνει η ζωή. Μερικοί υποστηρίζουν ότι ο θάνατος είναι επιστροφή στο τίποτα, μια ολική απουσία εμπειρίας. Άλλοι υποστηρίζουν ότι είναι αδύνατο να φανταστούμε αυτή την κατάσταση, διότι κάθε απόπειρα να τη φανταστούμε συνεπάγεται κάποια μορφή συνείδησης. Αυτό οδηγεί σε συνεχιζόμενες συζητήσεις για το αν ο θάνατος μπορεί πραγματικά να γίνει κατανοητός. Πέρα από αυτά τα σοβαρά και μερικές φορές βαριά θέματα, η ιδέα του τίποτα έχει επίσης εμπνεύσει τη δημιουργικότητα. Συγγραφείς, καλλιτέχνες και στοχαστές τη χρησιμοποίησαν ως θέμα για να εξερευνήσουν τα όρια της φαντασίας. Προσπαθώντας να περιγράψουν το τίποτα, αποκαλύπτουν συχνά τα όρια της ίδιας της σκέψης. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε νέους τρόπους θέασης του κόσμου και αμφισβήτησης παραδοχών που συνήθως θεωρούνται δεδομένες.
Παρά όλες αυτές τις προσπάθειες, η ιδέα του τίποτα παραμένει δύσκολο να κατανοηθεί πλήρως. Βρίσκεται στο άκρο της κατανόησης, εκεί όπου η γλώσσα, η λογική και η φαντασία αρχίζουν να καταρρέουν. Κάθε φιλοσοφική προσέγγιση προσφέρει έναν διαφορετικό τρόπο σκέψης γι' αυτό, αλλά καμία δεν παρέχει μια οριστική απάντηση που να λύνει όλες τις ερωτήσεις. Ορισμένοι στοχαστές αποδέχονται αυτή την αβεβαιότητα και την βλέπουν ως μέρος της αξίας της φιλοσοφίας. Αντί να προσπαθούν να εξαλείψουν το μυστήριο, το εξερευνούν, χρησιμοποιώντας το ως τρόπο για να εμβαθύνουν την κατανόηση. Με αυτή την έννοια, το τίποτα δεν είναι απλώς ένα πρόβλημα που πρέπει να λυθεί, αλλά μια πύλη προς νέους τρόπους σκέψης για την ύπαρξη, το νόημα και την πραγματικότητα. Όταν οι επιστήμονες μιλούν για κενό χώρο, δεν αναφέρονται σε ένα μέρος που δεν περιέχει απολύτως τίποτα. Στην καθημερινή γλώσσα, οι άνθρωποι συνήθως φαντάζονται τον κενό χώρο ως μια ολική απουσία, ένα είδος απόλυτου κενού όπου δεν υπάρχει ύλη, ενέργεια ή δραστηριότητα. Ωστόσο, στην επιστήμη, ιδίως σε τομείς όπως η φυσική και η αστρονομία, η ιδέα του κενού χώρου είναι πολύ πιο σύνθετη και λιγότερο απλή. Αυτό που οι επιστήμονες αποκαλούν κενό δεν είναι πραγματικά κενό. Είναι μια κατάσταση στην οποία η ποσότητα ύλης είναι εξαιρετικά χαμηλή, αλλά εξακολουθεί να περιέχει ενέργεια, παιδεία και συνεχή δραστηριότητα που δεν μπορεί να γίνει αντιληπτή απευθείας από το ανθρώπινο μάτι. Για να κατανοήσουμε αυτή την ιδέα με σαφήνεια, είναι χρήσιμο να ξεκινήσουμε από το πώς οι άνθρωποι αρχικά αντιλαμβάνονταν την απουσία. Για μεγάλο διάστημα στην ιστορία, πολλοί στοχαστές πίστευαν ότι ένα αληθινό κενό δεν μπορούσε να υπάρξει καθόλου. Θεωρούσαν ότι η φύση θα γέμιζε πάντα κάθε άδεια περιοχή με κάτι, είτε αέρα, είτε νερό, είτε κάποια άλλη ουσία. Αργότερα, οι επιστήμονες άρχισαν να δοκιμάζουν αυτές τις ιδέες μέσω πειραμάτων. Δημιούργησαν συσκευές ικανές να αφαιρούν τον αέρα από ένα δοχείο, σχηματίζοντας αυτό που ονόμασαν κενό. Αυτά τα πρώτα πειράματα έδειξαν ότι ήταν δυνατό να μειωθεί η ποσότητα ύλης σε έναν χώρο, αλλά ακόμη και έτσι ο χώρος δεν ήταν εντελώς κενός. Στη σύγχρονη επιστήμη, ένα κενό ορίζεται ως μία περιοχή στην οποία ο αριθμός των σωματιδίων είναι πολύ χαμηλός σε σύγκριση με κανονικές συνθήκες όπως αυτές της επιφάνειας της Γης. Για παράδειγμα, ο αέρας γύρω από τους ανθρώπους περιέχει πολλά μόρια, όπως οξυγόνο και άζωτο. Σε ένα κενό, η πλειονότητα αυτών των μορίων αφαιρείται. Ωστόσο, ακόμη και το καλύτερο κενό που δημιουργείται σε εργαστήριο εξακολουθεί να περιέχει ορισμένα σωματίδια. Αυτά μπορεί να είναι ελάχιστα, αλλά παραμένουν παρόντα. Οι επιστήμονες μετρούν το πόσο κενός είναι ένας χώρος, μετρώντας πόσα σωματίδια υπάρχουν σε έναν συγκεκριμένο όγκο. Ένα κενό υψηλής ποιότητας μπορεί να έχει μόνο μερικές εκατοντάδες σωματίδια σε έναν χώρο όπου ο κανονικός αέρας θα είχε δισεκατομμύρια και τρισεκατομμύρια. Ακόμη και έτσι, δεν είναι εντελώς κενό. Η ιδέα της τέλειας απουσίας, στην οποία δεν υπάρχει απολύτως κανένα σωματίδιο, είναι κάτι που οι επιστήμονες δεν έχουν καταφέρει να δημιουργήσουν ούτε να παρατηρήσουν. Όταν οι επιστήμονες μελετούν το διάστημα, το περιγράφουν επίσης ως κενό. Ο χώρος μεταξύ άστρων και γαλαξιών περιέχει πολύ λιγότερα σωματίδια από οποιοδήποτε κενό που μπορεί να δημιουργηθεί στη Γη. Ωστόσο, ακόμη και αυτός ο απέραντος χώρος δεν είναι κενός. Περιέχει μικρές ποσότητες αερίου, σκόνης και άλλων σωματιδίων. Επίσης υπάρχουν μορφές ενέργειας, όπως το φως από μακρινά άστρα και ακτινοβολία από διάφορες πηγές. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο για την κατανόηση του κενού χώρου είναι η έννοια των πεδίων. Στη φυσική, ένα πεδίο είναι κάτι που υπάρχει σε όλο τον χώρο
και μπορεί να επηρεάζει αντικείμενα. Για παράδειγμα, υπάρχουν βαρυτικά πεδία και ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Αυτά τα πεδία είναι παρόντα ακόμη και σε περιοχές όπου δεν υπάρχουν ορατά σωματίδια. Αυτό σημαίνει ότι ακόμη και αν αφαιρούνταν όλοι οι ύλοι από μία περιοχή, αυτά τα πεδία θα εξακολουθούσαν να υπάρχουν. Ένα από τα πιο σημαντικά πεδία στη σύγχρονη φυσική είναι το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Είναι υπεύθυνο για το φως, τα ραδιοκύματα και πολλές άλλες μορφές ενέργειας. Αυτό το πεδίο υπάρχει παντού, ακόμη και σε ένα κενό. Όταν οι επιστήμονες περιγράφουν μία περιοχή ως κενή, δεν εννοούν ότι αυτό το πεδίο έχει εξαφανιστεί. Αντίθετα, εννοούν ότι υπάρχουν πολύ λίγα σωματίδια που κινούνται μέσα από αυτό. Μία άλλη βασική ιδέα προέρχεται από την κβαντική φυσική, που μελετά τα πολύ μικρά σωματίδια και τη θεμελιώδη φύση της πραγματικότητας. Στην κβαντική φυσική, ο κενός χώρος δεν είναι ούτε σιωπηλός, ούτε στατικός. Είναι γεμάτος δραστηριότητα σε πολύ μικρή κλίμακα. Ακόμη και όταν δεν υπάρχουν σωματίδια με τη συνήθη έννοια, το κενό περιέχει αυτό που οι επιστήμονες αποκαλούν κβαντικές διακυμάνσεις. Αυτές είναι προσωρινές μεταβολές ενέργειας που συμβαίνουν αυθόρμητα. Οι κβαντικές διακυμάνσεις συνεπάγονται ότι σωματίδια μπορούν να εμφανίζονται και να εξαφανίζονται σε πολύ σύντομα χρονικά διαστήματα. Αυτά τα σωματίδια ονομάζονται συνήθως εικονικά σωματίδια. Δεν παρατηρούνται άμεσα όπως τα κανονικά σωματίδια, αλλά οι επιδράσεις τους μπορούν να μετρηθούν. Αυτό δείχνει ότι ακόμη και αυτό που φαίνεται να είναι κενός χώρος βρίσκεται σε συνεχή δραστηριότητα. Η ιδέα ότι ο κενός χώρος έχει ενέργεια είναι επίσης πολύ σημαντική. Οι επιστήμονες την αποκαλούν ενέργεια κενού. Είναι η ενέργεια που υπάρχει στον χώρο ακόμη και όταν δεν υπάρχουν σωματίδια. Αυτή η ενέργεια συνδέεται με τη συμπεριφορά των κβαντικών πεδίων. Δεν μπορεί να εξαλειφθεί και είναι πάντα παρούσα. Ορισμένοι επιστήμονες πιστεύουν ότι αυτή η ενέργεια διαδραματίζει ρόλο στην επέκταση του σύμπαντος. Όταν οι επιστήμονες μιλούν για την επέκταση του σύμπαντος, περιγράφουν πως ο ίδιος ο χώρος αυξάνεται με τον χρόνο. Οι γαλαξίες απομακρύνονται ο ένας από τον άλλο και η απόσταση μεταξύ τους μεγαλώνει. Αυτή η επέκταση δεν συμβαίνει επειδή οι γαλαξίες κινούνται μέσα στον κενό χώρο, όπως αντικείμενα που μετακινούνται μέσα στον αέρα. Αντίθετα, είναι ο ίδιος ο χώρος που διαστέλλεται. Αυτό σημαίνει ότι ο κενός χώρος δεν είναι απλώς ένα παθητικό υπόβαθρο. Έχει ιδιότητες που μπορούν να αλλάξουν και να επηρεάσουν τη συμπεριφορά του σύμπαντος. Ένας άλλος τρόπος κατανόησης του κενού χώρου είναι η παρατήρηση του πώς ταξιδεύει το φως μέσα από αυτόν. Το φως μπορεί να κινείται στο κενό χωρίς να χρειάζεται ένα μέσο όπως ο αέρας ή το νερό. Αυτό δείχνει ότι ο χώρος επιτρέπει τη διέλευση ενέργειας. Ωστόσο, η παρουσία πεδίων και κβαντικών φαινομένων σημαίνει ότι το φως δεν ταξιδεύει μέσα από απόλυτο τίποτα. Κινείται μέσα από μια περιοχή που έχει δομή, αν και αυτή η δομή δεν είναι ορατή. Οι επιστήμονες μελετούν επίσης τη συμπεριφορά σωματιδίων σε ένα κενό. Στα πειράματα, τα σωματίδια μπορούν να κινούνται ελεύθερα χωρίς να επιβραδύνονται από τον αέρα ή άλλα υλικά. Αυτό επιτρέπει στους ερευνητές να μελετούν τη φυσική τους συμπεριφορά με μεγαλύτερη σαφήνεια. Ωστόσο, ακόμη και σε αυτά τα πειράματα, το κενό εξακολουθεί να περιέχει πεδία και μικρές ποσότητες ενέργειας που μπορούν να επηρεάσουν τα αποτελέσματα. Στο διάστημα, η ιδέα του κενού χώρου γίνεται ακόμη πιο ενδιαφέρουσα. Οι περιοχές μεταξύ των άστρων είναι εξαιρετικά κενές σε σύγκριση με τις συνθήκες της Γης. Ωστόσο, εξακολουθούν να περιέχουν σωματίδια, όπως άτομα υδρογόνου και ηλίου. Επίσης, υπάρχουν κοσμικές ακτίνες που είναι σωματίδια υψηλής ενέργειας που ταξιδεύουν στο διάστημα. Αυτά τα σωματίδια μπορούν να διανύουν μεγάλες αποστάσεις χωρίς να αλληλεπιδρούν με τίποτα.
Το διάστημα περιέχει επίσης ακτινοβολία από πολλές πηγές. Τα άστρα εκπέμπουν φως και άλλες μορφές ενέργειας. Επίσης, υπάρχει μια ακτινοβολία υποβάθρου που προέρχεται από τα πρώτα στάδια του σύμπαντος. Αυτή η ακτινοβολία γεμίζει όλο τον χώρο και μπορεί να ανιχνευθεί με ευαίσθητα όργανα. Αυτό σημαίνει ότι ακόμη και οι πιο κενές περιοχές του διαστήματος είναι γεμάτες ενέργεια. Μια άλλη σημαντική πτυχή του κενού χώρου είναι η βαρύτητα. Η βαρύτητα δεν είναι κάτι που απαιτεί ύλη για να υπάρξει. Είναι μια ιδιότητα του χώρου και του χρόνου. Μαζικά αντικείμενα όπως πλανήτες και άστρα δημιουργούν βαρυτικές επιδράσεις που εκτείνονται στο χώρο. Ακόμη και σε περιοχές πολύ μακριά από οποιοδήποτε αντικείμενο, η βαρύτητα μπορεί να εξακολουθεί να ασκεί επίδραση. Οι επιστήμονες περιγράφουν τη βαρύτητα μέσω της έννοιας του χωρόχρονου. Ο χωρόχρονος συνδυάζει τον χώρο και τον χρόνο σε μία ενιαία έννοια. Σύμφωνα με αυτή την ιδέα, τα μαζικά αντικείμενα προκαλούν καμπύλωση του χωρόχρονου. Αυτή η καμπύλωση επηρεάζει τον τρόπο κίνησης των αντικειμένων. Ακόμη και σε περιοχές που φαίνονται κενές, ο χωρόχρονος εξακολουθεί να υπάρχει και μπορεί να διαμορφωθεί από μακρινά αντικείμενα. Αυτό δείχνει ότι ο κενός χώρος δεν είναι απλώς μια λευκή ζώνη. Έχει δομή και ιδιότητες που μπορούν να επηρεάσουν τη συμπεριφορά της ύλης και της ενέργειας. Αποτελεί μέρος του γενικού συστήματος που συνιστά το σύμπαν. Μια άλλη έννοια που σχετίζεται με τον κενό χώρο είναι η σκοτεινή ενέργεια. Πρόκειται για μια μορφή ενέργειας που οι επιστήμονες πιστεύουν ότι υπάρχει σε όλο τον χώρο και είναι υπεύθυνη για την επιταχυνόμενη επέκταση του σύμπαντος. Η σκοτεινή ενέργεια δεν παρατηρείται άμεσα, αλλά οι επιδράσεις της μπορούν να μετρηθούν μέσω της κίνησης των γαλαξιών. Αυτό υποδηλώνει ότι ακόμη και ο κενός χώρος μπορεί να περιέχει μορφές ενέργειας που δεν έχουν κατανοηθεί πλήρως ακόμη. Οι επιστήμονες μελετούν επίσης τη συμπεριφορά του κενού χώρου υπό διαφορετικές συνθήκες. Για παράδειγμα, σε πολύ ισχυρά βαρυτικά πεδία, όπως αυτά κοντά σε μαύρες τρύπες, οι ιδιότητες του χώρου μπορούν να αλλάξουν δραστικά. Ο χρόνος μπορεί να κυλά διαφορετικά και η συμπεριφορά των σωματιδίων μπορεί να επηρεαστεί. Αυτό δείχνει ότι ο κενός χώρος δεν είναι πάντα ίδιος παντού. Οι ιδιότητές του μπορούν να ποικίλουν ανάλογα με το περιβάλλον. Στα εργαστήρια, οι επιστήμονες προσπαθούν να δημιουργήσουν συνθήκες όσο πιο κοντά γίνεται σε ένα τέλειο κενό. Χρησιμοποιούν ειδικό εξοπλισμό για να αφαιρέσουν τον αέρα και άλλα σωματίδια. Αυτά τα πειράματα είναι σημαντικά για τη μελέτη της θεμελιώδους φυσικής. Ωστόσο, όσο προηγμένος κι αν είναι ο εξοπλισμός, δεν είναι δυνατό να εξαλειφθούν εντελώς όλα τα σωματίδια και η ενέργεια. Ακόμη και αν μπορούσαν να αφαιρεθούν όλα τα σωματίδια, τα κβαντικά πεδία και η ενέργεια κενού θα εξακολουθούσαν να υπάρχουν. Αυτό σημαίνει ότι ένας πραγματικά κενός χώρος, με την έννοια του να μην περιέχει απολύτως τίποτα, μπορεί να μην υπάρχει στην πραγματικότητα. Αντίθετα, ο κενός χώρος είναι πάντα γεμάτος από κάποιο επίπεδο δραστηριότητας και ενέργειας. Η ιδέα του κενού χώρου διαδραματίζει επίσης ρόλο στην τεχνολογία. Για παράδειγμα, οι συνθήκες κενού χρησιμοποιούνται σε συσκευές όπως ηλεκτρονικά μικροσκόπια και επιταχυντές σωματιδίων. Αυτές οι συσκευές απαιτούν χαμηλή ποσότητα σωματιδίων για να μπορούν τα ηλεκτρόνια ή άλλα σωματίδια να κινούνται χωρίς παρεμβολές. Αυτό επιτρέπει στους επιστήμονες να μελετούν πολύ μικρές δομές και διεργασίες υψηλής ενέργειας. Στην εξερεύνηση του διαστήματος, η κατανόηση της φύσης του κενού χώρου είναι σημαντική για τον σχεδιασμό διαστημοπλοίων και οργάνων. Τα σκάφη πρέπει να μπορούν να λειτουργούν σε κενό όπου δεν υπάρχει αέρας που να απάγει τη θερμότητα ή να προσφέρει αντίσταση. Οι μηχανικοί πρέπει να λαμβάνουν υπόψη πώς συμπεριφέρονται τα υλικά υπό αυτές τις συνθήκες. Ένα άλλο ενδιαφέρον σημείο είναι πώς οι άνθρωποι αντιλαμβάνονται τον κενό χώρο. Για τις ανθρώπινες αισθήσεις, ένα κενό φαίνεται κενό επειδή δεν υπάρχει αέρας να δει κανείς ή να νιώσει. Ωστόσο, αυτή η αντίληψη είναι περιορισμένη.
τα επιστημονικά όργανα μπορούν να ανιχνεύσουν σωματίδια, πεδία και ακτινοβολία που δεν είναι ορατά. Αυτό δείχνει ότι αυτό που φαίνεται κενό στις ανθρώπινες αισθήσεις δεν είναι πραγματικά κενό όταν μελετάτε λεπτομερώς. Επιπλέον, οι ερευνητές εξερευνούν τη συμπεριφορά του κενού χώρου σε πολύ μικρές κλίμακες. Σε αυτές τις κλίμακες, τα φαινόμενα της κβαντικής φυσικής γίνονται πολύ σημαντικά. Ο χώρος μπορεί να μην είναι ομαλός και συνεχής, αλλά ενδέχεται να έχει μια δομή που αλλάζει σε εξαιρετικά μικρές αποστάσεις. Αυτή η ιδέα εξακολουθεί να διερευνάται και δεν έχει κατανοηθεί πλήρως. Η έννοια του κενού χώρου θέτει επίσης ερωτήματα για τη φύση της πραγματικότητας. Αν ο χώρος δεν είναι ποτέ πραγματικά κενός, τότε αυτό υποδηλώνει ότι το σύμπαν είναι πάντα γεμάτο από κάτι, ακόμη και σε μέρη όπου δεν υπάρχει ύλη. Αυτό αμφισβητεί απλές ιδέες για την κενότητα και ενθαρρύνει βαθύτερη διερεύνηση. Οι επιστήμονες χρησιμοποιούν μαθηματικά μοντέλα για να περιγράψουν τον κενό χώρο και τις ιδιότητές του. Αυτά τα μοντέλα τους βοηθούν να προβλέψουν τη συμπεριφορά σωματιδίων και ενέργειας. Βοηθούν επίσης στην κατανόηση φαινομένων όπως η επέκταση του σύμπαντος και η συμπεριφορά των μαύρων τρυπών. Οι παρατηρήσεις από τηλεσκόπια και πειράματα παρέχουν δεδομένα που υποστηρίζουν αυτά τα μοντέλα. Για παράδειγμα, οι μετρήσεις της κοσμικής ακτινοβολίας υποβάθρου και της κίνησης των γαλαξιών παρέχουν πληροφορίες για την ενέργεια που υπάρχει στο διάστημα. Αυτές οι παρατηρήσεις δείχνουν ότι ο κενός χώρος έχει μετρήσιμες επιδράσεις. Μια άλλη περιοχή έρευνας αφορά την πιθανότητα αξιοποίησης της ενέργειας κενού για πρακτικούς σκοπούς. Ορισμένοι επιστήμονες έχουν προτείνει ότι θα μπορούσε να είναι δυνατή η εξαγωγή ενέργειας από τον κενό χώρο. Ωστόσο, αυτή η ιδέα παραμένει θεωρητική και δεν έχει επιτευχθεί στην πράξη. Όταν οι άνθρωποι ακούνε για πρώτη φορά την έκφραση «κενό του διαστήματος», συχνά φαντάζονται ένα μέρος που δεν περιέχει απολύτως τίποτα. Ένα μέρος εντελώς άδειο, σιωπηλό και ακίνητο. Μπορεί να φαίνεται σαν μια απέραντη περιοχή όπου δεν υπάρχει ύλη, ούτε φως, ούτε κίνηση, ούτε κανενός είδους δραστηριότητα. Ωστόσο, η επιστημονική κατανόηση έχει δείξει σταδιακά ότι αυτή η ιδέα δεν είναι σωστή. Αυτό που φαίνεται κενό διάστημα είναι στην πραγματικότητα γεμάτο από λεπτές μορφές ενέργειας, μικροσκοπικά σωματίδια και διάφορα είδη ακτινοβολίας που είναι πάντα παρόντα, ακόμη και στις πιο σκοτεινές και απομακρυσμένες περιοχές του σύμπαντος. Για να κατανοήσουμε αυτή την ιδέα, είναι σημαντικό να ξεκινήσουμε από το πώς οι επιστήμονες ορίζουν ένα κενό. Στην καθημερινή γλώσσα, ένα κενό περιγράφεται συνήθως ως ένας χώρος χωρίς αέρα. Στη Γη, αυτό μπορεί να δημιουργηθεί μέσα σε σφραγισμένα δοχεία, όπου ο αέρας αφαιρείται με ειδικές μηχανές. Αυτά τα τεχνητά κενά χρησιμοποιούνται σε εργαστήρια και βιομηχανίες και μπορούν να επιτύχουν πολύ χαμηλά επίπεδα πίεσης, που σημαίνει ότι παραμένουν πολύ λίγα μόρια αέρα στο εσωτερικό τους. Ωστόσο, ακόμη και σε αυτά τα προσεκτικά ελεγχόμενα περιβάλλοντα, είναι σχεδόν αδύνατο να αφαιρεθεί κάθε σωματίδιο. Πάντα παραμένουν μερικά άτομα ή μόρια, που κινούνται αργά και σπάνια αλληλεπιδρούν με οτιδήποτε άλλο. Όταν οι επιστήμονες μιλούν για το κενό του διαστήματος, αναφέρονται σε ένα φυσικό περιβάλλον που υπάρχει πέρα από την ατμόσφαιρα των πλανητών. Το διάστημα δεν περιέχει αέρα όπως η Γη, γι' αυτό συχνά περιγράφεται ως κενό. Αλλά αυτό το κενό δεν είναι τέλεια άδειο. Στην πραγματικότητα είναι ένα περιβάλλον εξαιρετικά χαμηλής πυκνότητας, που σημαίνει ότι τα σωματίδια είναι πολύ διασκορπισμένα σε μεγάλες αποστάσεις. Σε ορισμένες περιοχές του διαστήματος μπορεί να υπάρχουν μόνο μερικά άτομα σε έναν όγκο που στη Γη θα περιείχε 3 εκατομμύρια άτομα. Αυτό κάνει το διάστημα να φαίνεται κενό, αλλά δεν είναι εντελώς.
Ένα από τα πιο απλά πράγματα που υπάρχουν στο κενό του διαστήματος είναι η ύλη υπομορφή μεμονωμένων ατόμων και μορίων. Αυτά είναι κυρίως άτομα υδρογόνου, καθώς το υδρογόνο είναι το πιο άφθονο στοιχείο στο σύμπαν. Υπάρχει επίσης ήλιο, μαζί με ίχνη άλλων στοιχείων. Αυτά τα άτομα επιπλέουν στο διάστημα, μερικές φορές συσσωρευόμενα σε νέφη γνωστά ως διαστρικά νέφη. Σε ορισμένες περιπτώσεις, αυτά τα νέφη μπορούν να γίνουν αρκετά πυκνά, ώστε να σχηματίσουν νέα άστρα σε μεγάλες χρονικές περιόδους. Ακόμη και σε περιοχές όπου η ύλη είναι πολύ αραιή, εξακολουθούν να υπάρχουν σωματίδια που κινούνται αργά μέσα στο κενό. Εκτός από άτομα και μόρια, το διάστημα περιέχει επίσης μικρότερα σωματίδια όπως ηλεκτρόνια και πρωτόνια. Αυτά τα σωματίδια μπορούν να κινούνται ελεύθερα στο διάστημα και συχνά επηρεάζονται από μαγνητικά και ηλεκτρικά πεδία. Πολλά από αυτά προέρχονται από τα άστρα, συμπεριλαμβανομένου του ήλιου, που απελευθερώνει συνεχώς μία ροή φορτισμένων σωματιδίων γνωστή ως ηλιακός άνεμος. Αυτή η ροή σωματιδίων διαπερνά το ηλιακό σύστημα και αλληλεπιδρά με πλανήτες, φεγγάρια και άλλα αντικείμενα. Ακόμη και μακριά από τα άστρα, τα σωματίδια συνεχίζουν να υπάρχουν και να ταξιδεύουν μέσα στο κενό για μεγάλες αποστάσεις. Ένα άλλο σημαντικό χαρακτηριστικό του διαστήματος είναι η ακτινοβολία. Σε αυτό το πλαίσιο, η ακτινοβολία αναφέρεται στην ενέργεια που ταξιδεύει μέσα στο διάστημα υπό μορφή κυμάτων ή σωματιδίων. Ένας από τους πιο γνωστούς τύπους είναι το ορατό φως, που επιτρέπει στους ανθρώπους να βλέπουν άστρα και γαλαξίες. Ωστόσο, το ορατό φως είναι μόνο ένα μικρό μέρος ενός πολύ ευρύτερου φάσματος που ονομάζεται ηλεκτρομαγνητικό φάσμα. Αυτό το φάσμα περιλαμβάνει ραδιοκύματα, μικροκύματα, υπέρυθρη ακτινοβολία, υπεριώδη ακτινοβολία, ακτίνες Χ και ακτίνες Γ. Όλες αυτές οι μορφές ακτινοβολίας ταξιδεύουν μέσα στο διάστημα, ακόμη και σε περιοχές που φαίνονται εντελώς σκοτεινές για το ανθρώπινο μάτι. Η παρουσία ακτινοβολίας σημαίνει ότι το διάστημα βρίσκεται σε συνεχή δραστηριότητα, ακόμη και σε μέρη όπου δεν υπάρχουν κοντινά άστρα. Για παράδειγμα, υπάρχει μια μορφή ακτινοβολίας που ονομάζεται κοσμική ακτινοβολία υποβάθρου μικροκυμάτων. Αυτή η ακτινοβολία βρίσκεται σε όλο το σύμπαν και θεωρείται κατάλοιπο ενός πρώιμου σταδίου της ιστορίας του σύμπαντος. Γεμίζει όλο τον χώρο και αποτελεί απόδειξη ότι το κενό δεν είναι άδειο, αλλά περιέχει ενέργεια που υπάρχει εδώ και πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Η ενέργεια στο κενό του διαστήματος δεν περιορίζεται μόνο στην ακτινοβολία. Η σύγχρονη φυσική έχει εισαγάγει την ιδέα ότι ακόμη και ο ίδιος ο κενός χώρος έχει ενέργεια. Αυτή η έννοια προέρχεται από τη μελέτη της κβαντικής φυσικής, που αναλύει τη συμπεριφορά σωματιδίων σε πολύ μικρές κλίμακες. Σύμφωνα με αυτό το πεδίο, ο χώρος δεν είναι ποτέ εντελώς ήρεμος ή κενός. Αντίθετα, είναι γεμάτος από μικρές διακυμάνσεις που συμβαίνουν συνεχώς. Αυτές οι διακυμάνσεις μπορούν να δημιουργήσουν στιγμιαία ζεύγη σωματιδίων που εμφανίζονται και εξαφανίζονται σε εξαιρετικά σύντομα χρονικά διαστήματα. Αυτά τα προσωρινά σωματίδια ονομάζονται εικονικά σωματίδια και η ύπαρξή τους υποδηλώνει ότι το κενό είναι ένα δυναμικό περιβάλλον. Η ιδέα ότι ο κενός χώρος περιέχει ενέργεια υποστηρίζεται από διάφορες παρατηρήσεις και πειράματα. Ένα παράδειγμα είναι ένα φαινόμενο γνωστό ως το φαινόμενο Κάζιμιρ. Αυτό το φαινόμενο εμφανίζεται όταν δύο εξαιρετικά λεπτές μεταλλικές πλάκες τοποθετούνται εξαιρετικά κοντά η μία στην άλλη μέσα σε ένα κενό. Οι επιστήμονες έχουν παρατηρήσει ότι οι πλάκες δέχονται μια μικρή δύναμη που τις σπρώχνει η μία προς την άλλη, ακόμη και όταν δεν υπάρχει εμφανής πηγή αυτής της δύναμης. Αυτή η συμπεριφορά εξηγείται από την παρουσία κβαντικών διακυμάνσεων στο κενό, που δημιουργούν διαφορές ενέργειας μεταξύ του χώρου εντός και εκτός των πλακών. Μια άλλη σημαντική πτυχή του κενού του διαστήματος είναι η παρουσία βαρυτικών πεδίων.
Η βαρύτητα δεν περιορίζεται στους πλανήτες και τα άστρα εκτείνεται σε όλο τον χώρο και επηρεάζει τα πάντα μέσα σε αυτόν. Ακόμη και σε περιοχές μακριά από μαζικά αντικείμενα, η βαρυτική επίδραση εξακολουθεί να είναι παρούσα, αν και μπορεί να είναι πολύ ασθενής. Αυτά τα βαρυτικά πεδία μπορούν να επηρεάσουν την κίνηση σωματιδίων και ακτινοβολίας, διαμορφώνοντας τη δομή του σύμπαντος με τον χρόνο. Η σκοτεινή ύλη είναι ένα άλλο συστατικό που διαδραματίζει ρόλο στη φύση του διαστήματος. Αν και δεν μπορεί να γίνει αντιληπτή άμεσα, οι επιστήμονες πιστεύουν ότι η σκοτεινή ύλη αποτελεί μεγάλο μέρος της συνολικής ύλης του σύμπαντος. Δεν εκπέμπει ούτε απορροφά φως, αλλά η παρουσία της μπορεί να ανιχνευθεί μέσω των βαρυτικών επιδράσεών της στην ορατή ύλη. Η σκοτεινή ύλη υπάρχει σε όλο τον χώρο, ακόμη και σε περιοχές που κατά τα άλλα φαίνονται κενές. Η επίδρασή της βοηθά να κρατούνται ενωμένοι οι γαλαξίες και επηρεάζει την κίνηση των αντικειμένων μέσα σε αυτούς. Εκτός από τη σκοτεινή ύλη, υπάρχει επίσης μια μορφή ενέργειας γνωστή ως σκοτεινή ενέργεια. Πιστεύετε ότι αυτή η ενέργεια είναι υπεύθυνη για την επέκταση του σύμπαντος. Οι παρατηρήσεις έχουν δείξει ότι οι γαλαξίες απομακρύνονται ο ένας από τον άλλο και αυτή η κίνηση επιταχύνεται με τον χρόνο. Η σκοτεινή ενέργεια θεωρείται ιδιότητα του ίδιου του χώρου, που σημαίνει ότι ακόμη και ο κενός χώρος περιέχει αυτή τη μορφή ενέργειας. Καθώς το σύμπαν επεκτείνεται, δημιουργείται περισσότερος χώρος και μαζί του περισσότερη σκοτεινή ενέργεια. Το κενό του διαστήματος επηρεάζεται επίσης από γεγονότα που συμβαίνουν σε διάφορα μέρη του σύμπαντος. Εκρήξεις όπως οι υπερκενοφανείς αστέρες απελευθερώνουν τεράστιες ποσότητες ενέργειας και σωματιδίων στο διάστημα. Αυτά τα υλικά ταξιδεύουν σε απέραντες αποστάσεις, συμβάλλοντας στο συνολικό περιεχόμενο του κενού. Ομοίως, η δραστηριότητα των μαύρων τρυπών μπορεί να επηρεάσει το περιβάλλον τους μέσω της εκπομπής ακτινοβολίας και ακτίνων σωματιδίων. Αυτές οι διεργασίες εξασφαλίζουν ότι το διάστημα γεμίζεται συνεχώς με νέες μορφές ύλης και ενέργειας. Η θερμοκρασία είναι ένας άλλος παράγοντας που αποδεικνύει ότι το διάστημα δεν είναι εντελώς κενό. Αν και το διάστημα συνήθως περιγράφεται ως πολύ κρύο, εξακολουθεί να έχει μετρήσιμη θερμοκρασία. Αυτή η θερμοκρασία επηρεάζεται από την ακτινοβολία που υπάρχει στο διάστημα, συμπεριλαμβανομένης της κοσμικής ακτινοβολίας υποβάθρου μικροκυμάτων. Ακόμη και στις πιο κρύες περιοχές, εξακολουθεί να υπάρχει κάποιο επίπεδο θερμικής ενέργειας. Τα μαγνητικά πεδία υπάρχουν επίσης στο διάστημα και διαδραματίζουν ρόλο στον τρόπο συμπεριφοράς των σωματιδίων. Αυτά τα πεδία μπορούν να εκτείνονται σε μεγάλες αποστάσεις και να επηρεάζουν την κίνηση φορτισμένων σωματιδίων όπως ηλεκτρόνια και πρωτόνια. Τα μαγνητικά πεδία παράγονται από άστρα, πλανήτες και άλλα ουράνια σώματα και συνεχίζουν να υπάρχουν ακόμη και σε περιοχές όπου η ύλη είναι αραιή. Η μελέτη του κενού του διαστήματος έχει οδηγήσει σε βαθύτερη κατανόηση του σύμπαντος και της θεμελιώδους φύσης του. Οι επιστήμονες χρησιμοποιούν προηγμένα όργανα για να ανιχνεύσουν τα αδύναμα σήματα που υπάρχουν στο διάστημα, συμπεριλαμβανομένων μικρών ποσοτήτων ακτινοβολίας και της παρουσίας απομακρυσμένων σωματιδίων. Τα τηλεσκόπια που παρατηρούν διαφορετικά μέρη του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος επιτρέπουν τη μελέτη περιοχών αόρατων για το ανθρώπινο μάτι. Αυτές οι παρατηρήσεις αποκαλύπτουν ότι το διάστημα είναι μακριά από το να είναι κενό και ότι αντίθετα είναι γεμάτο από δραστηριότητα σε πολλά διαφορετικά επίπεδα. Τα διαστημόπλια που ταξιδεύουν πέρα από τη Γη παρέχουν επίσης πολύτιμες πληροφορίες για το κενό. Τα όργανα που βρίσκονται στις ερευνητικές αποστολές μετρούν την πυκνότητα σωματιδίων, την ένταση των μαγνητικών πεδίων και την ένταση της ακτινοβολίας σε διάφορες περιοχές. Αυτές οι μετρήσεις βοηθούν τους επιστήμονες να σχηματίσουν μια πληρέστερη εικόνα του πώς είναι το διάστημα και πώς συμπεριφέρεται. Η ιδέα ότι το διάστημα δεν είναι κενό
έχει σημαντικές συνέπειες για πολλούς τομείς της επιστήμης. Επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο οι επιστήμονες κατανοούν τον σχηματισμό άστρων και γαλαξιών, τη συμπεριφορά των σωματιδίων και την εξέλιξη του σύμπαντος. Επηρεάζει επίσης πρακτικές εκτιμήσεις για τα διαστημικά ταξίδια, καθώς τα διαστημόπλια πρέπει να σχεδιάζονται ώστε να αντέχουν στην ακτινοβολία και στην αλληλεπίδραση με σωματίδια. Το κενό του διαστήματος, όταν εξεταστεί προσεκτικά, αποκαλύπτει ένα σύνθετο περιβάλλον που περιέχει μια ποικιλία στοιχείων και δυνάμεων. Με μια πρώτη ματιά μπορεί να φαίνεται σαν μια απέραντη ανυπαρξία, αλλά μια προσεκτική μελέτη δείχνει ότι είναι γεμάτο από λεπτή και συνεχή δραστηριότητα. Μικροσκοπικά σωματίδια το διαπερνούν, η ενέργεια κινείται υπό πολλές μορφές και ακόμη η ίδια η δομή του χώρου εμφανίζει σημάδια κίνησης και αλλαγής σε πολύ μικρές κλίμακες. Πολύ πριν η σύγχρονη επιστήμη αρχίσει να εξερευνά τα μικρότερα μέρη της πραγματικότητας, η ιδέα του τίποτα φαινόταν σαφής και απλή. Υπονοούσε μια πλήρη απουσία, μια κατάσταση στην οποία δεν υπάρχει ύλη, ούτε ενέργεια, ούτε κίνηση, ούτε κανένα είδος δραστηριότητας. Φαινόταν κάτι απλό, γιατί στην καθημερινή ζωή ο κενός χώρος φαίνεται να μην περιέχει τίποτα απολύτως. Ένα άδειο δωμάτιο, ένα άδειο κουτί ή ο χώρος ανάμεσα σε αντικείμενα φαίνονται σιωπηλά και αδρανοί. Ωστόσο, όταν οι επιστήμονες άρχισαν να μελετούν τη φύση του χώρου σε πολύ μικρές κλίμακες, αυτή η οικία ιδέα άρχισε να καταρρέει με απροσδόκητους και δυσφαντάστους τρόπους. Η ανάπτυξη της κβαντικής μηχανικής άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο οι επιστήμονες κατανοούν την πραγματικότητα στο βαθύτερο επίπεδό της. Αυτός ο κλάδος μελέτης επικεντρώνεται στη συμπεριφορά σωματιδίων που είναι πολύ μικρά για να παρατηρηθούν άμεσα, συμπεριλαμβανομένων των ατόμων και των ακόμα μικρότερων μερών που τα αποτελούν. Σε αυτή την κλίμακα, οι κανόνες που διέπουν την κίνηση, την ενέργεια και την ύπαρξη δεν είναι ίδιοι με εκείνους που ισχύουν για τα καθημερινά αντικείμενα. Αντί για σταθερή και προβλέψιμη συμπεριφορά, υπάρχει αβεβαιότητα, συνεχής μεταβολή και ένα επίπεδο δραστηριότητας που συνεχίζεται ακόμα και σε τόπους που φαίνονται εντελώς κενοί. Στο επίκεντρο αυτής της νέας κατανόησης βρίσκεται η ιδέα ότι ο κενός χώρος, που συχνά αποκαλείται κενό, δεν είναι πραγματικά άδειος. Στην κλασική φυσική, το κενό οριζόταν ως μια περιοχή που δεν περιέχει σωματίδια. Οι επιστήμονες μπορούσαν να δημιουργήσουν κάτι παρόμοιο σε εργαστήριο, αφαιρώντας τον αέρα και άλλες ουσίες από ένα σφραγισμένο δοχείο. Αυτές οι συνθήκες παράγουν αυτό που είναι γνωστό ως σχεδόν τέλειο κενό. Ακόμα και έτσι, πάντα παραμένουν μικρά ίχνη ύλης ή ενέργειας. Πιο σημαντικό ακόμα, η κβαντική μηχανική δείχνει ότι ακόμα και αν όλα τα σωματίδια αφαιρούνταν εντελώς, κάτι θα εξακολουθούσε να υπάρχει. Αυτό το συμπέρασμα πηγάζει από μία από τις πιο σημαντικές ιδέες της σύγχρονης φυσικής, γνωστή ως αρχή αβεβαιότητας του Χάιζενμπεργκ. Αυτή η αρχή ορίζει ότι ορισμένα ζεύγη ιδιοτήτων, όπως η θέση και η κίνηση, δεν μπορούν να είναι γνωστά με πλήρη ακρίβεια ταυτόχρονα. Αυτό δεν οφείλεται σε περιορισμούς των οργάνων μέτρησης, αλλά στο ότι η ίδια η φύση δεν επιτρέπει αυτές οι τιμές να είναι πλήρως καθορισμένες ταυτόχρονα. Η αβεβαιότητα είναι ενσωματωμένη στη δομή της πραγματικότητας. Λόγω αυτής της αρχής, η ενέργεια σε ένα κενό δεν μπορεί να παραμείνει σε τέλεια ηρεμία, ούτε να είναι ακριβώς ίση με το μηδέν. Εάν η ενέργεια ήταν ακριβώς μηδέν, αυτό θα συνεπαγόταν ότι τόσο η τιμή της όσο και η μεταβολή της είναι γνωστές με πλήρη ακρίβεια, κάτι που θα παραβίαζε την αρχή αβεβαιότητας. Κατά συνέπεια, ακόμα και σε μια περιοχή όπου δεν υπάρχουν σωματίδια, η ενέργεια πρέπει να συνεχίζει να είναι παρούσα υπό μια ασταθή και μεταβαλλόμενη μορφή. Αυτό δίνει τόπο σε αυτό που οι επιστήμονες αποκαλούν κβαντικές διακυμάνσεις. Οι κβαντικές διακυμάνσεις είναι μικρές προσωρινές μεταβολές ενέργειας που εμφανίζονται παντού
ακόμα και στον κενό χώρο. Δεν είναι σπάνια φαινόμενα, αλλά σταθερά χαρακτηριστικά του κενού. Αυτές οι διακυμάνσεις συμβαίνουν τόσο γρήγορα και σε τόσο μικρές κλίμακες που δεν γίνονται αντιληπτές στην καθημερινή ζωή. Ωστόσο, τα αποτελέσματά τους μπορούν να μετρηθούν σε πειράματα και έχουν πραγματικές συνέπειες στον φυσικό κόσμο. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά αποτελέσματα των κβαντικών διακυμάνσεων είναι η εμφάνιση αυτών που είναι γνωστά ως εικονικά σωματίδια. Πρόκειται για βραχύβια σωματίδια που φαίνεται να αναδύονται από τον κενό χώρο και να εξαφανίζονται ξανά σε εξαιρετικά σύντομες χρονικές περιόδους. Ονομάζονται εικονικά επειδή δεν μπορούν να παρατηρηθούν άμεσα όπως τα συνηθισμένα σωματίδια, αλλά η παρουσία τους μπορεί να ανιχνευθεί από την επίδραση που ασκούν σε άλλα συστήματα. Τα εικονικά σωματίδια δεν συμπεριφέρονται όπως η σταθερή ύλη. Αναδύονται σε ζεύγη, συχνά ως ένα σωματίδιο, και το αντίθετό του, γνωστό ως αντισωματίδιο. Αυτά τα ζεύγη ενώνονται γρήγορα και αλληλοεξουδετερώνονται, επιστρέφοντας την ενέργειά τους στο κενό. Αυτή η διαδικασία συμβαίνει συνεχώς και σε ολόκληρο τον χώρο. Αυτό σημαίνει ότι αυτό που φαίνεται να είναι τίποτα είναι στην πραγματικότητα ένας τόπος συνεχούς δραστηριότητας σε ένα πολύ βαθύ επίπεδο. Η ιδέα ότι τα σωματίδια μπορούν να εμφανιστούν και να εξαφανιστούν μπορεί να φαίνεται παράξενη, αλλά ακολουθεί τους κανόνες της κβαντικής μηχανικής. Η ενέργεια που απαιτείται για τη δημιουργία αυτών των σωματιδίων δανείζεται από το κενό για πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Εφόσον τα σωματίδια εξαφανίζονται αρκετά γρήγορα, η συνολική ενέργεια παραμένει συνεπής με την αρχή αβεβαιότητας. Αυτός ο συνεχής δανεισμός και επιστροφή ενέργειας αποτελεί μέρος της ενεργού φύσης του κενού. Οι επιστήμονες έχουν βρει τρόπους να ανιχνεύσουν τα αποτελέσματα αυτών των εικονικών σωματιδίων. Ένα γνωστό παράδειγμα είναι το φαινόμενο Κάζιμιρ, στο οποίο δύο πολύ κοντινές μεταλλικές πλάκες στο κενό υπόκεινται σε μια μικρή δύναμη που τις οθεί η μία προς την άλλη. Αυτή η δύναμη δεν μπορεί να εξηγηθεί μόνο με την κλασική φυσική. Προκύπτει επειδή οι κβαντικές διακυμάνσεις στο κενό συμπεριφέρονται διαφορετικά στον χώρο μεταξύ των πλακών από ό,τι στο εξωτερικό. Αυτή η διαφορά παράγει ένα μετρήσιμο αποτέλεσμα, αποδεικνύοντας ότι το κενό δεν είναι άδειο, αλλά γεμάτο ενέργεια και δραστηριότητα. Μια άλλη σημαντική ιδέα που σχετίζεται με αυτό το θέμα είναι η έννοια των κβαντικών πεδίων. Στη σύγχρονη φυσική, τα σωματίδια νοούνται ως διεγέρσεις υποκείμενων πεδίων που υπάρχουν σε ολόκληρο τον χώρο. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα πεδίο που συνδέεται με τα ηλεκτρόνια, ένα άλλο με τα φωτόνια και πολλά άλλα. Αυτά τα πεδία είναι πάντα παρόντα, ακόμα και στο κενό. Αυτό που αποκαλούμε σωματίδιο είναι απλώς μια μικρή διαταραχή ή δόνηση σε ένα από αυτά τα πεδία. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και όταν δεν υπάρχουν σωματίδια, τα πεδία συνεχίζουν να υπάρχουν. Δεν σβήνουν ποτέ, ούτε εξαλείφονται. Αντίθετα, παραμένουν στην κατάσταση της χαμηλότερης ενέργειάς τους, γνωστή ως θεμελιώδης κατάσταση. Ωστόσο, ακόμα και σε αυτή την ελάχιστη κατάσταση, δεν βρίσκονται σε πλήρη ηρεμία. Συνεχίζουν να διακυμαίνονται λόγω της αρχής αβεβαιότητας. Αυτές οι διακυμάνσεις είναι εκείνες που γεννούν τα εικονικά σωματίδια και άλλα φαινόμενα. Η ιδέα πεδίων που γεμίζουν ολόκληρο τον χώρο αλλάζει θεμελιωδώς τη σημασία του τίποτα. Αντί να είναι μια πλήρης απουσία, ο κενός χώρος γίνεται ένα υπόβαθρο γεμάτο δυνητική δραστηριότητα. Τα πεδία είναι πάντα εκεί και μπορούν να παράγουν σωματίδια όταν τους προσθεθεί αρκετή ενέργεια. Αυτό παρατηρείται σε πειράματα υψηλής ενέργειας, όπου σωματίδια δημιουργούνται από ενέργεια σε επιταχυντές σωματιδίων. Η παρουσία ενέργειας στον κενό χώρο
έχει επίσης επιπτώσεις στη μεγάλης κλίμακας δομή του σύμπαντος. Μια έννοια που απορρέει από αυτό είναι η ενέργεια κενού, η οποία είναι η ενέργεια που συνδέεται με τον ίδιο τον κενό χώρο. Πιστεύετε ότι αυτή η ενέργεια διαδραματίζει ρόλο στην επέκταση του σύμπαντος. Οι παρατηρήσεις δείχνουν ότι το σύμπαν επεκτείνεται με αυξανόμενο ρυθμό και μια εξήγηση αυτού συνεπάγεται μια μορφή ενέργειας που υπάρχει ακόμα και στον κενό χώρο. Αυτή η ιδέα συνδέεται στενά με αυτό που είναι γνωστό ως σκοτεινή ενέργεια. Η σκοτεινή ενέργεια είναι ένας όρος που χρησιμοποιείται για να περιγράψει την άγνωστη δύναμη που προκαλεί την επιταχυνόμενη επέκταση του σύμπαντος. Αν και η ακριβής της φύση δεν γίνεται πλήρως κατανοητή, θα μπορούσε να συνδέεται με την ενέργεια κενού που προβλέπεται από την κβαντική μηχανική. Αυτό υποδηλώνει ότι η δραστηριότητα μέσα σε αυτό που φαίνεται να είναι κενός χώρος μπορεί να επηρεάζει τη συμπεριφορά του σύμπαντος στις μεγαλύτερες κλίμακες. Η κβαντική μηχανική δείχνει επίσης ότι το κενό μπορεί να αλληλεπιδρά με την ύλη με διακριτούς τρόπους. Για παράδειγμα, η παρουσία εικονικών σωματιδίων μπορεί να τροποποιεί ελαφρά τις ιδιότητες πραγματικών σωματιδίων, όπως τη μάζα ή το φορτίο τους. Αυτά τα αποτελέσματα είναι μικρά αλλά μετρήσιμα και έχουν επιβεβαιωθεί μέσω πειραμάτων υψηλής ακρίβειας. Μια άλλη περιοχή όπου η ενεργός φύση του κενού γίνεται σημαντική είναι η μελέτη των μαύρων τρυπών. Κοντά στο όριο μιας μαύρης τρύπας, γνωστό ως ορίζοντας γεγονότων, τα κβαντικά φαινόμενα μπορούν να οδηγήσουν στην παραγωγή σωματιδίων. Αυτή η διαδικασία συνδέεται με αυτό που είναι γνωστό ως ακτινοβολία Hawking, που ονομάστηκε έτσι προς τιμήν του Stephen Hawking. Σύμφωνα με αυτή την ιδέα, οι μαύρες τρύπες δεν είναι εντελώς μαύρες, αλλά μπορούν να εκπέμπουν ακτινοβολία λόγω κβαντικών φαινομένων στα όρια τους. Σε αυτή τη διαδικασία, ζεύγοι εικονικών σωματιδίων που σχηματίζονται κοντά στον ορίζοντα γεγονότων μπορούν να διαχωριστούν. Ένα σωματίδιο μπορεί να πέσει μέσα στη μαύρη τρύπα, ενώ το άλλο διαφεύγει στο διάστημα. Το σωματίδιο που διαφεύγει γίνεται πραγματικό και μπορεί να ανιχνευθεί ως ακτινοβολία. Αυτό δείχνει για άλλη μια φορά ότι αυτό που φαίνεται κενός χώρος μπορεί να δίνει τόπο σε πραγματικά και παρατηρήσιμα αποτελέσματα. Αυτή η αλλαγή κατανόησης έχει επίσης τροποποιήσει τον τρόπο με τον οποίο οι επιστήμονες σκέφτονται για την καταγωγή του σύμπαντος. Ορισμένες θεωρίες υποδηλώνουν ότι το ίδιο το σύμπαν θα μπορούσε να έχει προέλθει από μια κβαντική διακύμανση σε ένα κενό. Αν και αυτή η ιδέα βρίσκεται ακόμα υπό διερεύνηση, δείχνει πως η έννοια του τίποτα έχει εξελιχθεί στη σύγχρονη φυσική. Στην καθημερινή ζωή, η ιδέα του κενού χώρου παραμένει χρήσιμη και πρακτική. Ωστόσο, στο βαθύτερο επίπεδο που μελετάει η φυσική, ο κενός χώρος απέχει πολύ από το να είναι άδειος. Είναι ένα δυναμικό και ενεργό μέρος του σύμπαντος, διαμορφωμένο από τους νόμους της κβαντικής μηχανικής και γεμάτο από διαδικασίες που συνεχίζονται αδιάκοπα. Οι κβαντικές διακυμάνσεις είναι μία από τις πιο συναρπαστικές ιδέες της σύγχρονης φυσικής και αμφισβητούν την απλή πεποίθηση ότι ο κενός χώρος είναι πραγματικά άδειος. Όταν οι άνθρωποι μαθαίνουν για πρώτη φορά για το διάστημα, συχνά το φαντάζονται ως μία απέραντη περιοχή γεμάτη από το απόλυτο τίποτα. Ένα σιωπηλό και αδρανές υπόβαθρο όπου υπάρχουν αστέρια και γαλαξίες. Ωστόσο, βαθύτερες επιστημονικές μελέτες έχουν αποδείξει ότι αυτή η άποψη είναι ελλειπής. Ακόμα και σε τόπους όπου δεν υπάρχουν άτομα, ούτε φως, ούτε ορατή ύλη, το διάστημα δεν είναι ακίνητο. Αντίθετα, είναι ενεργό με τρόπους που είναι εξαιρετικά μικροί, εξαιρετικά γρήγοροι και κατά κανόνα αδύνατο να παρατηρηθούν άμεσα. Αυτές οι ελάχιστες δραστηριότητες είναι γνωστές ως κβαντικές διακυμάνσεις και αποκαλύπτουν ότι ο ίδιος ο χώρος έχει ένα είδος ανήσυχης συμπεριφοράς στα μικρότερα επίπεδα. Για να κατανοηθεί αυτή η ιδέα με μεγαλύτερη σαφήνεια, είναι χρήσιμο να ξεκινήσουμε από τον τρόπο με τον οποίο η φυσική περιγράφει την πραγματικότητα σε πολύ μικρές κλίμακες. Στην καθημερινή ζωή τα αντικείμενα φαίνονται σταθερά και προβλέψιμα.
Ένα τραπέζι παραμένει στη θέση του, μια μπάλα κυλά στο έδαφος και ένα ποτήρι νερό διατηρείται στο δοχείο του, εκτός αν κάτι το διαταράξει. Αυτές οι εμπειρίες πηγάζουν από αυτό που οι επιστήμονες αποκαλούν κλασική φυσική, η οποία λειτουργεί πολύ καλά για μεγάλα αντικείμενα και συνηθισμένες καταστάσεις. Όταν όμως οι επιστήμονες άρχισαν να μελετούν άτομα και σωματίδια πολύ μικρότερα από άτομα, ανακάλυψαν ότι οι κανόνες αλλάζουν. Αυτό το νέο σύνολο κανόνων είναι γνωστό ως κβαντική μηχανική και περιγράφει έναν κόσμο όπου η βεβαιότητα αντικαθίσταται από πιθανότητες και όπου τα πράγματα δεν συμπεριφέρονται με απλό και προβλέψιμο τρόπο. Μία από τις βασικές ιδέες της κβαντικής μηχανικής είναι ότι είναι αδύνατο να γνωρίζουμε τα πάντα για ένα σύστημα ταυτόχρονα με πλήρη ακρίβεια. Αυτή η ιδέα εκφράζεται συχνά μέσω αυτού που αποκαλείται αρχή αβεβαιότητας. Αυτή ορίζει ότι ορισμένα ζεύγη ιδιοτήτων, όπως η θέση και η ορμή, δεν μπορούν και τα δύο να μετρηθούν με ακρίβεια την ίδια στιγμή. Όσο πιο ακριβώς είναι γνωστή η μία, τόσο λιγότερο ακριβώς μπορεί να είναι γνωστή η άλλη. Αυτό δεν οφείλεται σε κάποιον περιορισμό των οργάνων μέτρησης, αλλά σε μια θεμελιώδη ιδιότητα της ίδιας της φύσης. Αυτή η αβεβαιότητα διαδραματίζει κεντρικό ρόλο στην ύπαρξη των κουβαντικών διακυμάνσεων. Λόγω αυτής της αβεβαιότητας, η ενέργεια σε μια μικρή περιοχή του χώρου δεν μπορεί να παραμείνει απολύτως σταθερή ανά πάσα στιγμή. Ακόμα και σε αυτό που θεωρείται κενός χώρος, υπάρχει ένα όριο στο πόσο ακίνητη μπορεί να είναι η ενέργεια. Κατά συνέπεια, η ενέργεια μπορεί να εμφανίζεται και να εξαφανίζεται στιγμιαία σε πολύ μικρές ποσότητες. Αυτές οι προσωρινές μεταβολές της ενέργειας είναι αυτό που οι επιστήμονες αποκαλούν κβαντικές διακυμάνσεις. Δεν είναι μεγάλες εκρήξεις που μπορούν να φανούν ή να γίνουν αισθητές στην καθημερινή ζωή, αλλά εξαιρετικά μικρά και εξαιρετικά βραχύβια γεγονότα που συμβαίνουν παντού, συνεχώς. Για να περιγραφεί αυτό με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, φανταστείτε μια περιοχή του χώρου που δεν περιέχει σωματίδια. Σύμφωνα με την κλασική σκέψη, αυτή η περιοχή θα είχε μηδενική ενέργεια. Ωστόσο, η κβαντική μηχανική μας λέει ότι αυτό δεν είναι δυνατό. Αντίθετα, υπάρχει πάντα ένα ελάχιστο επίπεδο ενέργειας, γνωστό ως ενέργεια κενού. Αυτή η ενέργεια δεν προέρχεται από σωματίδια, ούτε από ακτινοβολία, αλλά από την υποκείμενη δομή του ίδιου του χώρου. Εξαιτίας αυτού, ακόμα και ο πιο άδειος δυνατός χώρος είναι γεμάτος από μικρές προσωρινές μεταβολές ενέργειας. Αυτές οι μεταβολές μπορούν να οδηγήσουν στη στιγμιαία δημιουργία ζευγών σωματιδίων. Στην κβαντική θεωρία πεδίων, η οποία αποτελεί επέκταση της κβαντικής μηχανικής, τα σωματίδια νοούνται ως διεγέρσεις υποκείμενων πεδίων. Κάθε τύπος σωματιδίου συνδέεται με ένα πεδίο που υπάρχει σε ολόκληρο τον χώρο. Όταν η ενέργεια διακυμαίνεται σε μια μικρή περιοχή, μπορεί να δημιουργήσει ένα ζεύγος σωματιδίων, όπως ένα ηλεκτρόνιο και το αντίστοιχο αντισωματίδιό του, που αποκαλείται ποζιτρόνιο. Αυτά τα σωματίδια εμφανίζονται μαζί, υπάρχουν για πολύ σύντομο χρόνο και στη συνέχεια εξαφανίζονται ξανά. Αυτή η διαδικασία συμβαίνει τόσο γρήγορα που δεν παραβιάζει τη διατήρηση της ενέργειας, επειδή η ενέργεια επιστρέφεται στο κενό σχεδόν αμέσως. Ο χρόνος ζωής αυτών των ζευγών σωματιδίων είναι εξαιρετικά σύντομος, πολύ μικρότερος από οτιδήποτε μπορεί να παρατηρηθεί άμεσα με την τρέχουσα τεχνολογία. Συχνά αποκαλούνται εικονικά σωματίδια, επειδή δεν μπορούν να ανιχνευθούν με τον ίδιο τρόπο που ανιχνεύονται τα πραγματικά σωματίδια που υπάρχουν για μεγαλύτερα χρονικά διαστήματα. Παρ' όλα αυτά, τα αποτελέσματά τους μπορούν ακόμα να μετρηθούν έμεσα. Για παράδειγμα, μπορούν να επηρεάσουν τη συμπεριφορά πραγματικών σωματιδίων, τροποποιώντας ελαφρά τις ιδιότητές τους με τρόπους που μπορούν να ανιχνευθούν σε πειράματα. Ένα σημαντικό παράδειγμα αυτής της επίδρασης παρατηρείται στη συμπεριφορά των ηλεκτρονίων. Όταν ένα ηλεκτρόνιο κινείται στο διάστημα, δεν είναι εντελώς απομονωμένο.
αλληλεπιδρά με τις γύρω κβαντικές διακυμάνσεις συμπεριλαμβανομένης της προσωρινής εμφάνισης εικονικών σωματιδίων. Αυτές οι αλληλεπιδράσεις μεταβάλλουν ελαφρά την ενέργεια και την κίνηση του ηλεκτρονίου. Οι επιστήμονες έχουν μετρήσει αυτές τις μεταβολές με πολύ υψηλή ακρίβεια και τα αποτελέσματα συμφωνούν σε μεγάλο βαθμό με τις προβλέψεις της κβαντικής θεωρίας. Αυτό αποτελεί ισχυρή απόδειξη ότι οι κβαντικές διακυμάνσεις είναι πραγματικές και έχουν μετρήσιμα αποτελέσματα. Ένα άλλο παράδειγμα μπορεί να βρεθεί σε ένα φαινόμενο γνωστό ως το φαινόμενο Κάζιμιρ. Αυτό συμβαίνει όταν δύο πολύ κοντινές επίπεδες επιφάνειες τοποθετούνται η μία δίπλα στην άλλη στο κενό. Σύμφωνα με την κβαντική θεωρία, ο χώρος μεταξύ των επιφανειών επιτρέπει λιγότερες κβαντικές διακυμάνσεις από τον εξωτερικό χώρο. Αυτή η διαφορά δημιουργεί μια μικρή δύναμη που οθεί τις επιφάνειες η μία προς την άλλη. Αυτή η δύναμη έχει μετρηθεί σε εργαστηριακά πειράματα, παρέχοντας πρόσθετη επιβεβαίωση ότι ο κενός χώρος δεν είναι πραγματικά άδειος, αλλά γεμάτος από διακυμενόμενη ενέργεια. Πιστεύετε επίσης ότι οι κβαντικές διακυμάνσεις διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στην πρώιμη ιστορία του σύμπαντος. Στα πρώτα στάδια μετά την αρχή του σύμπαντος, οι συνθήκες ήταν εξαιρετικά θερμές και πυκνές. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, μικρές ενεργειακές διακυμάνσεις ενδέχεται να έχουν επεκταθεί σε μεγαλύτερες κλίμακες, καθώς το σύμπαν διαστελόταν. Αυτές οι μικρές παραλλαγές θα μπορούσαν να έχουν οδηγήσει στον σχηματισμό γαλαξιών και άλλων μεγάλων δομών που βλέπουμε σήμερα. Με αυτόν τον τρόπο, οι μικρότερες δυνατές μεταβολές ενέργειας ενδέχεται να έχουν αφήσει ανεξίτηλο αποτύπωμα στις μεγαλύτερες δομές του σύμπαντος. Η ιδέα ότι ο χώρος μπορεί να παράγει και να καταστρέφει ενέργεια σε μικρές κλίμακες μπορεί να φαίνεται ασυνήθιστη, αλλά απορρέει άμεσα από τους κανόνες της κβαντικής μηχανικής. Αυτοί οι κανόνες έχουν δοκιμαστεί σε πολλά πειράματα και έχουν παρέχει σταθερά ακριβείς προβλέψεις. Αν και τα αποτελέσματα των κβαντικών διακυμάνσεων είναι συνήθως πολύ μικρά, είναι πάντα παρόντα και αποτελούν θεμελιώδες μέρος του τρόπου λειτουργίας του σύμπαντος στα πιο μικροσκοπικά επίπεδα. Είναι επίσης σημαντικό να κατανοηθεί ότι αυτές οι διακυμάνσεις δεν σημαίνουν ότι η ενέργεια δημιουργείται από το τίποτα κατά τρόπο που παραβιάζει τους φυσικούς νόμους. Οι μεταβολές της ενέργειας είναι προσωρινές και περιορίζονται από την αρχή αβεβαιότητας. Σε μεγαλύτερες χρονικές περιόδους, η μέση ενέργεια παραμένει σταθερή. Αυτό διασφαλίζει ότι η γενική ισορροπία της ενέργειας διατηρείται, παρόλο που συνεχώς λαμβάνουν χώρα μικρές μεταβολές σε πολύ βραχίες χρονικές κλίμακες. Ένας τομέας ενδιαφέροντος είναι η σχέση μεταξύ κβαντικών διακυμάνσεων και βαρύτητας. Η βαρύτητα περιγράφεται από μία διαφορετική θεωρία, γνωστή ως γενική σχετικότητα, η οποία λειτουργεί πολύ καλά για μεγάλα αντικείμενα όπως πλανήτες και αστέρια. Ωστόσο, ο συνδυασμός της γενικής σχετικότητας με την κβαντική μηχανική έχει αποδειχθεί πολύ δύσκολος. Η κατανόηση του τρόπου με τον οποίο οι κβαντικές διακυμάνσεις συμπεριφέρονται παρουσία ισχυρών βαρυτικών πεδίων μπορεί να αποδώσει σημαντικές ενδείξεις για την ανάπτυξη μιας ενοποιημένης θεωρίας που να περιγράφει όλες τις θεμελιώδεις δυνάμεις. Ένας άλλος τομέας έρευνας αφορά τον ρόλο των κβαντικών διακυμάνσεων στις μαύρες τρύπες. Κοντά στο όριο μιας μαύρης τρύπας, γνωστό ως ορίζοντας γεγονότων, τα κβαντικά φαινόμενα αποκτούν μεγάλη σημασία. Ορισμένες θεωρίες υποδηλώνουν ότι οι κβαντικές διακυμάνσεις κοντά στον ορίζοντα γεγονότων μπορούν να οδηγήσουν στην εκπομπή ακτινοβολίας. Μια διαδικασία γνωστή ως ακτινοβολία Hawking. Αυτή η ακτινοβολία θα προκαλούσε απώλεια ενέργειας στις μαύρες τρύπες με την πάροδο του χρόνου. Αν και αυτό το φαινόμενο είναι πολύ δύσκολο να παρατηρηθεί άμεσα, αποτελεί βασική πρόβλεψη που συνδέει την κβαντική μηχανική με τη βαρυτική φυσική. Οι κβαντικές διακυμάνσεις θέτουν επίσης ερωτήματα σχετικά με τη φύση του ίδιου του κενού. Εάν ο κενός χώρος περιέχει ενέργεια και δραστηριότητα, τότε μπορεί να διαθέτει ιδιότητες που θα μπορούσαν να μελετηθούν και να κατανοηθούν
με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Ορισμένες θεωρίες υποδηλώνουν ότι το κενό θα μπορούσε να έχει διαφορετικές καταστάσεις, καθεμία με διαφορετικά επίπεδα ενέργειας. Οι μεταβάσεις μεταξύ αυτών των καταστάσεων θα μπορούσαν να έχουν σημαντικές επιπτώσεις στη δομή του σύμπαντος. Πέρα από τη σημασία τους στη φυσική, οι κουβαντικές διακυμάνσεις έχουν επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο οι επιστήμονες αντιλαμβάνονται την πραγματικότητα σε θεμελιώδες επίπεδο. Δείχνουν ότι αυτό που φαίνεται κενό και αδρανές μπορεί στην πραγματικότητα να είναι γεμάτο από κρυφές διαδικασίες. Αυτό αμφισβητεί τις απλές αντιλήψεις για τον χώρο και ενθαρρύνει μια βαθύτερη διερεύνηση του τρόπου λειτουργίας του σύμπαντος στο πιο βασικό του επίπεδο. Η έννοια της συνεχούς δραστηριότητας στον κενό χώρο συνδέεται επίσης με την ιδέα ότι τα πεδία υπάρχουν παντού, ακόμα και σε περιοχές χωρίς σωματίδια. Αυτά τα πεδία δεν βρίσκονται ποτέ σε πλήρη ηρεμία και οι μικρές κινήσεις και μεταβολές τους γεννούν τις κβαντικές διακυμάνσεις. Αυτό σημαίνει ότι το κενό δεν είναι απλώς ένα παθητικό υπόβαθρο, αλλά ενεργό μέρος του φυσικού κόσμου. Αν και οι κβαντικές διακυμάνσεις είναι εξαιρετικά μικρές, η παρουσία τους είναι σταθερή και αναπόφευκτη. Είναι φυσικό αποτέλεσμα των αρχών της κβαντικής μηχανικής και διαδραματίζουν ρόλο σε πολλές διαφορετικές φυσικές διαδικασίες. Από την επίδραση στη συμπεριφορά των σωματιδίων έως τη συμβολή στον σχηματισμό κοσμικών δομών, αυτές οι μικροσκοπικές εκρήξεις δραστηριότητας αποτελούν ουσιαστικό μέρος του σύμπαντος. Καθώς η γνώση σε αυτόν τον τομέα συνεχίζει να αυξάνεται, η κατανόηση των κβαντικών διακυμάνσεων μπορεί να οδηγήσει σε νέες τεχνολογίες και εφαρμογές. Αν και πολλές από αυτές τις δυνατότητες παραμένουν ακόμα θεωρητικές, η μελέτη της κβαντικής μηχανικής έχει ήδη οδηγήσει σε σημαντικές εξελίξεις, όπως τα ημιαγωγά, τα λέιζερ και η κβαντική υπολογιστική. Νέες γνώσεις για τη συμπεριφορά της ενέργειας στις μικρότερες κλίμακες θα μπορούσαν να ανοίξουν την πόρτα σε ακόμα περισσότερες εξελίξεις στο μέλλον. Η ιδέα ότι ο χώρος παράγει και καταστρέφει συνεχώς ενέργεια στις μικρότερες κλίμακες δεν είναι απλώς μια θεωρητική έννοια, αλλά ένα καλά θεμελιωμένο μέρος της σύγχρονης φυσικής. Αντικατοπτρίζει την πολύπλοκη και δυναμική φύση του σύμπαντος, ακόμα και σε τόπους που φαίνονται εντελώς κενοί. Συνεχίζοντας να εξερευνούν αυτές τις ιδέες, οι επιστήμονες χτίζουν σταδιακά μια πληρέστερη εικόνα της πραγματικότητας. Μια εικόνα που περιλαμβάνει τόσο τις ορατές όσο και τις κρυφές πτυχές του φυσικού κόσμου. Η ιδέα των εικονικών σωματιδίων ξεκινά με μια βαθιά ανάλυση του τρόπου με τον οποίο η σύγχρονη φυσική κατανοεί τον χώρο, την ενέργεια και την ύπαρξη στις μικρότερες δυνατές κλίμακες. Στην καθημερινή σκέψη, οι άνθρωποι συνηθίζουν να φαντάζονται τον κενό χώρο ως κάτι που δεν περιέχει απολύτως τίποτα. Ένα σιωπηλό και ακίνητο υπόβαθρο, όπου τα αντικείμενα απλώς υπάρχουν και κινούνται. Ωστόσο, όταν οι επιστήμονες μελετούν τον χώρο χρησιμοποιώντας τους κανόνες της κβαντικής φυσικής, ανακαλύπτουν ότι αυτό που φαίνεται κενό είναι στην πραγματικότητα γεμάτο συνεχή δραστηριότητα. Αυτή η δραστηριότητα δεν είναι πάντα ορατή ούτε μετρήσιμη άμεσα με απλό τρόπο, αλλά διαδραματίζει πολύ σημαντικό ρόλο στον τρόπο συμπεριφοράς του σύμπαντος. Μέσα σε αυτή τη δραστηριότητα, τα εικονικά σωματίδια εμφανίζονται ως γεγονότα εξαιρετικά βραχίας διάρκειας που υπάρχουν για μια στιγμή πριν εξαφανιστούν ξανά. Τα εικονικά σωματίδια δεν είναι σωματίδια με την κοινή έννοια που έχουν στο μυαλό τους οι άνθρωποι όταν φαντάζονται πράγματα όπως ηλεκτρόνια ή πρωτόνια. Αυτά τα γνωστά σωματίδια μπορούν να ανιχνευθούν, να μετρηθούν και να παρακολουθηθούν στο χρόνο. Έχουν σαφείς ιδιότητες όπως μάζα, φορτίο και θέση. Τα εικονικά σωματίδια, από την άλλη πλευρά, υπάρχουν με πιο λεπτό και φευγαλαίο τρόπο. Περιγράφονται μέσα από τους μαθηματικούς κανόνες της κβαντικής θεωρίας πεδίων, ένα πλαίσιο που εξηγεί πώς τα πεδία και τα σωματίδια αλληλεπιδρούν σε πολύ μικρές κλίμακες. Σε αυτό το πλαίσιο, κάθε τύπος σωματιδίου συνδέεται με ένα πεδίο που γεμίζει ολόκληρο το χώρο. Αυτά τα πεδία είναι πάντα παρόντα
ακόμα και όταν δεν υπάρχουν ορατά σωματίδια γύρω. Μέσα σε αυτά τα πεδία μπορούν να εκδηλωθούν μικρές διαταραχές. Αυτές οι διαταραχές μπορούν να συμπεριφέρονται στιγμιαία ως σωματίδια, αν και δεν συμπεριφέρονται ως σταθερά και διαρκή αντικείμενα. Αυτό είναι αυτό που οι επιστήμονες αποκαλούν εικονικά σωματίδια. Τους επιτρέπεται να υπάρχουν λόγω μιας αρχής της κβαντικής φυσικής γνωστής ως αρχή αβεβαιότητας. Αυτή η αρχή ορίζει ότι ορισμένα ζεύγη φυσικών ιδιοτήτων, όπως η ενέργεια και ο χρόνος, δεν μπορούν και τα δύο να είναι γνωστά με τέλεια ακρίβεια ταυτόχρονα. Λόγω αυτής της αβεβαιότητας, οι νόμοι της φυσικής επιτρέπουν σε μικρές ποσότητες ενέργειας να εμφανίζονται για πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, με την προϋπόθεση ότι αυτή η ενέργεια θα εξαφανιστεί ξανά γρήγορα. Αυτή η προσωρινή ενέργεια μπορεί να δώσει τόπο σε εικονικά σωματίδια. Δημιουργούνται από τις διακυμάνσεις των πεδίων που γεμίζουν τον χώρο. Αυτές οι διακυμάνσεις συμβαίνουν συνεχώς, ακόμα και σε αυτό που φαίνεται να είναι πλήρες κενό. Κατά συνέπεια, τα εικονικά σωματίδια μπορούν να εμφανίζονται και να εξαφανίζονται αδιάκοπα, σχηματίζοντας ένα είδος κρυφής δραστηριότητας που υπόκειται σε όλα τα πράγματα στο σύμπαν. Η ύπαρξή τους δεν παρατηρείται άμεσα με τον ίδιο τρόπο όπως τα συνηθισμένα σωματίδια, αλλά τα αποτελέσματά τους μπορούν να μετρηθούν σε πειράματα. Μία από τις σημαντικότερες πτυχές των εικονικών σωματιδίων είναι ο τρόπος με τον οποίο επηρεάζουν τις αλληλεπιδράσεις μεταξύ πραγματικών σωματιδίων. Για παράδειγμα, όταν δύο φορτισμένα σωματίδια αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, όπως δύο ηλεκτρόνια, η δύναμη μεταξύ τους μπορεί να εξηγηθεί σαν να μεταφέρεται από εικονικά σωματίδια. Αυτά τα εικονικά σωματίδια λειτουργούν ως αγγελιαφόροι που μεταφέρουν ενέργεια και ορμή μεταξύ των πραγματικών σωματιδίων. Αν και τα ίδια τα εικονικά σωματίδια δεν μπορούν να ανιχνευθούν άμεσα, η παρουσία τους είναι απαραίτητη για να εξηγηθεί πώς πραγματοποιείται η αλληλεπίδραση. Στην κβαντική θεωρία πεδίων, οι δυνάμεις νοούνται ως διαμεσολαβούμενες από αυτά τα εικονικά σωματίδια. Η ηλεκτρομαγνητική δύναμη, που είναι υπεύθυνη για τη συμπεριφορά των φορτισμένων σωματιδίων, μεταφέρεται από εικονικά φωτόνια. Αυτά τα φωτόνια δεν είναι τα ίδια με τα σωματίδια φωτός που μπορούν να ανιχνευθούν από το ανθρώπινο μάτι ή από όργανα. Αντίθετα, είναι προσωρινές διαταραχές που υπάρχουν μόνο κατά τη διάρκεια της αλληλεπίδρασης. Εμφανίζονται, μεταφέρουν ενέργεια και στη συνέχεια εξαφανίζονται. Όλα αυτά σε εξαιρετικά σύντομο χρόνο. Η έννοια των εικονικών σωματιδίων διαδραματίζει επίσης ρόλο στην εξήγηση της δομής των ατόμων και της συμπεριφοράς των υποατομικών σωματιδίων. Μέσα σε ένα άτομο, τα ηλεκτρόνια κινούνται σε περιοχές που περιγράφονται από πιθανότητες αντί για σταθερές τροχές. Οι δυνάμεις που συγκρατούν το άτομο ενωμένο συνεπάγονται την ανταλλαγή εικονικών κόες, εικονικών σωματιδίων. Αυτές οι ανταλλαγές συμβαίνουν συνεχώς, δημιουργώντας ένα δυναμικό περιβάλλον ακόμα και μέσα σε κάτι που φαίνεται σταθερό. Ένας άλλος σημαντικός τομέας στον οποίο εμπλέκονται τα εικονικά σωματίδια είναι η συμπεριφορά του κενού. Στην κλασική φυσική το κενό ορίζεται ως χώρος χωρίς ύλη. Στην κβαντική φυσική το κενό δεν είναι πραγματικά άδειο. Είναι η κατάσταση χαμηλότερης ενέργειας ενός πεδίου, αλλά εξακολουθεί να περιέχει διακυμάνσεις. Αυτές οι διακυμάνσεις μπορούν να παράγουν ζεύγη εικονικών σωματιδίων, όπως ένα σωματίδιο και το αντίστοιχο αντισωματίδιό του. Αυτά τα ζεύγη εμφανίζονται μαζί και στη συνέχεια αλληλοεξουδετερώνονται γρήγορα, επιστρέφοντας την ενέργεια στο κενό. Η ιδέα των ζευγών σωματιδίου και αντισωματιδίου είναι θεμελιώδης για την κατανόηση των εικονικών σωματιδίων. Κάθε τύπος σωματιδίου έχει ένα αντίστοιχο αντισωματίδιο με αντίθετες ιδιότητες, όπως το φορτίο. Όταν δημιουργείται ένα εικονικό ζεύγος, το σωματίδιο και το αντισωματίδιο υπάρχουν στιγμιαία πριν αλληλοεξουδετερωθούν. Αυτή η διαδικασία συμβαίνει τόσο γρήγορα που δεν μπορεί να παρατηρηθεί άμεσα, αλλά συμβάλλει στη γενική συμπεριφορά των κβαντικών πεδίων. Ένας από τους τρόπους με τους οποίους οι επιστήμονες έχουν βρει αποδείξεις για τα εικονικά σωματίδια
είναι μέσω ακριβών μετρήσεων φυσικών φαινομένων. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα φαινόμενο γνωστό ως το φαινόμενο Κάζιμιρ, στο οποίο δύο μεταλλικές πλάκες τοποθετημένες πολύ κοντά, η μία στην άλλη στο κενό, υπόκεινται σε μια μικρή δύναμη που τις οθεί η μία προς την άλλη. Αυτή η δύναμη μπορεί να εξηγηθεί από τη συμπεριφορά των εικονικών σωματιδίων στον χώρο μεταξύ των πλακών. Η παρουσία των πλακών αλλάζει τον τρόπο διακύμανσης των κβαντικών πεδίων, δίνοντας τόπο σε ένα μετρήσιμο αποτέλεσμα. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η μικρή μετατόπιση στα ενεργειακά επίπεδα των ηλεκτρονίων στα άτομα, γνωστή ως μετατόπιση Lamb. Αυτή η μετατόπιση συμβαίνει επειδή το ηλεκτρόνιο αλληλεπιδρά με εικονικά σωματίδια στο κενό, γεγονός που μεταβάλλει ελαφρά την ενέργειά του. Αυτό το φαινόμενο έχει μετρηθεί με μεγάλη ακρίβεια και συμφωνεί με τις προβλέψεις της κβαντικής θεωρίας. Τα εικονικά σωματίδια διαδραματίζουν επίσης ρόλο σε διαδικασίες που αφορούν φυσική υψηλών ενεργειών. Στους επιταχυντές σωματιδίων, όπου τα σωματίδια συγκρούονται σε πολύ υψηλές ταχύτητες, τα εικονικά σωματίδια μπορούν να εμφανίζονται ως ενδιάμεσα βήματα στις αντιδράσεις. Όταν δύο σωματίδια συγκρούονται, η ενέργεια της σύγκρουσης μπορεί να δημιουργήσει στιγμιαία εικονικά σωματίδια, τα οποία στη συνέχεια μετασχηματίζονται σε άλλα σωματίδια που μπορούν να ανιχνευθούν. Αυτές οι διαδικασίες περιγράφονται μέσω διαγραμμάτων που δείχνουν πώς τα σωματίδια αλληλεπιδρούν μέσω της ανταλλαγής εικονικών σωματιδίων. Αυτά τα διαγράμματα, που συχνά αποκαλούνται διαγράμματα Feynman, παρέχουν έναν τρόπο οπτικοποίησης σύνθετων αλληλεπιδράσεων. Σε αυτά τα διαγράμματα, τα εικονικά σωματίδια απεικονίζονται ως γραμμές που συνδέουν διαφορετικά σημεία. Δείχνουν πώς ρέει η ενέργεια και η ορμή κατά τη διάρκεια μιας αλληλεπίδρασης. Αν και τα ίδια τα εικονικά σωματίδια δεν παρατηρούνται άμεσα, τα διαγράμματα βοηθούν τους επιστήμονες να υπολογίζουν τις πιθανότητες διαφόρων αποτελεσμάτων. Η ιδέα των εικονικών σωματιδίων αμφισβητεί την παραδοσιακή αντίληψη για το τι σημαίνει να υπάρχει κάτι. Στην καθημερινή ζωή, αναμένεται τα αντικείμενα να έχουν σαφή παρουσία, να διατηρούνται στο χρόνο και να μπορούν να παρατηρηθούν άμεσα. Τα εικονικά σωματίδια δεν ανταποκρίνονται σε αυτή την περιγραφή. Υπάρχουν μόνο εντός των ορίων που επιτρέπει η κβαντική αβεβαιότητα και δεν διαθέτουν σταθερή και ανεξάρτητη ύπαρξη. Ο ρόλος τους σχετίζεται περισσότερο με τη διευκόλυνση αλληλεπιδράσεων και τη συμβολή στη συμπεριφορά των πεδίων. Αυτό θέτει ερωτήματα για τη φύση της πραγματικότητας σε πολύ μικρές κλίμακες. Εάν τα σωματίδια μπορούν να εμφανίζονται και να εξαφανίζονται με τόσο στιγμιαίο και έμεσο τρόπο, αυτό υποδηλώνει ότι η βάση του σύμπαντος δεν αποτελείται από στερεά και αμετάβλητα κομμάτια. Αντίθετα, βασίζεται σε διαδικασίες και αλληλεπιδράσεις που πραγματοποιούνται συνεχώς. Τα πεδία που γεμίζουν τον χώρο είναι πάντα ενεργά και τα εικονικά σωματίδια είναι ένας από τους τρόπους με τους οποίους αυτή η δραστηριότητα γίνεται εμφανής. Τα μαθηματικά που χρησιμοποιούνται για την περιγραφή των εικονικών σωματιδίων είναι σύνθετα και συνεπάγονται προχωρημένες έννοιες της κβαντικής θεωρίας. Αυτές οι μαθηματικές περιγραφές επιτρέπουν στους επιστήμονες να κάνουν πολύ ακριβείς προβλέψεις σχετικά με τα πειραματικά αποτελέσματα. Αν και η ιδέα σωματιδίων που εμφανίζονται από το πουθενά μπορεί να φαίνεται ασυνήθιστη, οι προβλέψεις που γίνονται χρησιμοποιώντας αυτή την έννοια έχουν επιβεβαιωθεί πολλές φορές μέσω πειραμάτων. Είναι σημαντικό να κατανοηθεί ότι τα εικονικά σωματίδια δεν δημιουργούνται από το απόλυτο τίποτα. Αναδύονται από την ενέργεια που υπάρχει στα κβαντικά πεδία. Ο όρος «από το τίποτα» αντικατοπτρίζει το γεγονός ότι δεν προέρχονται από συγκεκριμένη τοποθεσία ή πηγή με τη συνηθισμένη έννοια. Αντίθετα, είναι φυσική συνέπεια του τρόπου με τον οποίο συμπεριφέρονται τα κβαντικά πεδία. Η παρουσία εικονικών σωματιδίων επηρεάζει επίσης τις ιδιότητες του κενού χώρου. Για παράδειγμα, το κενό μπορεί να διαθέτει συσχετισμένη ενέργεια λόγω αυτών των διακυμάνσεων. Αυτή η ενέργεια κενού είναι μια σημαντική έννοια στην κοσμολογία, τη μελέτη του σύμπαντος στο σύνολό του.
συνδέεται με ιδέες για τη σκοτεινή ενέργεια και την επέκταση του σύμπαντος, αν και οι ακριβείς συνδέσεις εξακολουθούν να ερευνώνται. Τα εικονικά σωματίδια συμμετέχουν επίσης σε διαδικασίες κοντά σε πολύ ισχυρά βαρυτικά πεδία, όπως αυτά που περιβάλλουν τις μαύρες τρύπες. Σε αυτά τα ακραία περιβάλλοντα, τα αποτελέσματα των κουβαντικών πεδίων γίνονται σημαντικά. Ορισμένες θεωρίες υποδηλώνουν ότι ζεύγοι εικονικών σωματιδίων κοντά στο όριο μιας μαύρης τρύπας μπορούν να οδηγήσουν στην εκπομπή ακτινοβολίας. Μια διαδικασία γνωστή ως ακτινοβολία Hawking. Σε αυτή τη διαδικασία, ένα σωματίδιο του ζεύγους πέφτει στη μαύρη τρύπα, ενώ το άλλο διαφεύγει, κάνοντας να φαίνεται σαν η μαύρη τρύπα εκπέμπει σωματίδια. Αυτή η ιδέα δείχνει πώς τα εικονικά σωματίδια μπορούν να έχουν παρατηρήσιμες συνέπειες ακόμα και σε ακραίες συνθήκες. Αναδεικνύει επίσης τη σύνδεση μεταξύ κβαντικής φυσικής και βαρύτητας, δύο τομέων της φυσικής που εξακολουθούν να ενσωματώνονται σε μία ενοποιημένη κατανόηση. Καθώς τα πειράματα γίνονται πιο ακριβή και αναπτύσσονται νέες τεχνολογίες, μπορεί να καταστεί δυνατή η διερεύνηση των αποτελεσμάτων των εικονικών σωματιδίων με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε νέες γνώσεις για τη φύση του χώρου, του χρόνου και της ενέργειας. Η έννοια των εικονικών σωματιδίων διαδραματίζει ήδη κεντρικό ρόλο στη σύγχρονη φυσική και συνεχίζει να επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο οι επιστήμονες κατανοούν το σύμπαν στο πιο θεμελιώδες επίπεδό του. Η ιδέα ότι τα σωματίδια μπορούν να εμφανίζονται και να εξαφανίζονται τόσο γρήγορα αμφισβητεί τις απλές διαισθήσεις, αλλά παρέχει επίσης ένα ισχυρό εργαλείο για την κατανόηση σύνθετων αλληλεπιδράσεων. Αποδεχόμενοι τις αρχές της κβαντικής θεωρίας, οι επιστήμονες μπορούν να χρησιμοποιήσουν την έννοια των εικονικών σωματιδίων για να εξηγήσουν ένα ευρύ φάσμα φαινομένων, από τη συμπεριφορά των ατόμων έως τις δυνάμεις που διέπουν το σύμπαν. Η παρουσία αυτών των στιγμιαίων και λεπτών γεγονότων υποδηλώνει ότι αυτό που συχνά θεωρείται κενός χώρος είναι πολύ πιο ενεργό από ό,τι φαίνεται. Κάθε σημείο του χώρου αποτελεί μέρος ενός δικτύου πεδίων που διακυμαίνονται συνεχώς. Τα εικονικά σωματίδια είναι μια έκφραση αυτής της δραστηριότητας, αποδεικνύοντας ότι ακόμα και απουσία ορατής ύλης, εξακολουθεί να υπάρχει μια πλούσια και δυναμική δομή στις μικρότερες κλίμακες. Αυτή η συνεχής δραστηριότητα δεν σταματά ούτε κατευνάζεται σε ηρεμία. Συνεχίζεται ανα πάσα στιγμή, οθούμενη από τους θεμελιώδεις κανόνες της κβαντικής φυσικής. Η εμφάνιση και εξαφάνιση εικονικών σωματιδίων είναι μία από τις πολλές μορφές με τις οποίες αυτή η δραστηριότητα γίνεται εμφανής. Η σκοτεινή ενέργεια είναι ένας όρος που χρησιμοποιούν οι επιστήμονες για να περιγράψουν μια μορφή ενέργειας που πιστεύετε ότι υπάρχει σε ολόκληρο τον χώρο. Δεν είναι κάτι που μπορεί να δει, να αγγίξει ή να μετρηθεί άμεσα με απλό τρόπο. Και ωστόσο διαδραματίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση του σύμπαντος. Η ιδέα της σκοτεινής ενέργειας πηγάζει από προσεκτικές παρατηρήσεις σχετικά με τον τρόπο συμπεριφοράς του σύμπαντος στις μεγαλύτερες κλίμακες. Με την πάροδο του χρόνου, οι επιστήμονες ανακάλυψαν ότι το σύμπαν όχι μόνο διαστέλλεται, αλλά ότι αυτή η διαστολή επιταχύνεται. Αυτό το αποτέλεσμα ήταν εκπληκτικό, διότι οι προηγούμενες προσδοκίες υποδείκνυαν ότι η βαρύτητα θα έπρεπε να επιβραδύνει τη διαστολή. Για να κατανοηθεί η σκοτεινή ενέργεια, είναι χρήσιμο να ξεκινήσουμε από την ίδια την έννοια του χώρου. Ο χώρος περιγράφεται συνήθως ως κενός, αλλά στη σύγχρονη φυσική δεν είναι πραγματικά άδειος. Ακόμα και σε περιοχές μακριά από αστέρια και γαλαξίες, ο χώρος εξακολουθεί να έχει ιδιότητες και μπορεί να περιέχει ενέργεια. Αυτή η ενέργεια δεν είναι όπως η ενέργεια του φωτός ή της θερμότητας. Αντίθετα, είναι μια μορφή ενέργειας που κατανέμεται ομοιόμορφα στο χώρο και δεν συγκεντρώνεται σε σμήνη. Αυτό είναι ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά που διαφοροποιεί τη σκοτεινή ενέργεια από την ύλη και την ακτινοβολία.
Η ιστορία της σκοτεινής ενέργειας άρχισε να διαμορφώνεται όταν οι αστρονόμοι άρχισαν να μελετούν απομακρυσμένα, εκρηγνιόμενα αστέρια γνωστά ως υπερκενοφανείς. Αυτά τα φαινόμενα είναι εξαιρετικά λαμπρά και μπορούν να ορατά από πολύ μεγάλη απόσταση. Καθώς η φωτεινότητά τους ακολουθεί ένα γνωστό πρότυπο, μπορούν να χρησιμοποιηθούν για τη μέτρηση αποστάσεων στο διάστημα. Συγκρίνοντας το πόσο λαμπροί φαίνονται αυτοί οι υπερκενοφανείς με το πόσο λαμπροί αναμένεται να είναι, οι επιστήμονες μπορούν να εκτιμήσουν πόσο μακριά βρίσκονται. Ταυτόχρονα, μελετώντας το φως αυτών των υπερκενοφανών, οι επιστήμονες μπορούν να προσδιορίσουν με τι ταχύτητα απομακρύνονται από εμάς. Όταν οι ερευνητές μέτρησαν προσεκτικά πολλούς από αυτούς τους απομακρυσμένους υπερκενοφανείς, παρατήρησαν κάτι απροσδόκητο. Οι υπερκενοφανείς ήταν πιο αμυδροί από το αναμενόμενο, πράγμα που σήμαινε ότι βρίσκονταν πιο μακριά από ό,τι προέβλεπαν τα προηγούμενα μοντέλα. Αυτό υποδείκνυε ότι το σύμπαν είχε διασταλεί περισσότερο από το αναμενόμενο κατά τη διάρκεια του χρόνου που ταξίδευε το φως. Το συμπέρασμα ήταν ότι η διαστολή του σύμπαντος επιταχύνεται αντί να επιβραδύνεται. Αυτή η ανακάλυψη οδήγησε τους επιστήμονες να προτείνουν την ύπαρξη της σκοτεινής ενέργειας ως τρόπο εξήγησης αυτής της επιτάχυνσης. Πιστεύετε ότι η σκοτεινή ενέργεια αποτελεί το μεγαλύτερο μέρος του συνολικού ενεργειακού περιεχομένου του σύμπαντος. Η συνηθισμένη ύλη, η οποία περιλαμβάνει ό,τι μπορεί να δει κανείς, όπως αστέρια, πλανήτες και γαλαξίες, αντιπροσωπεύει μόνο ένα μικρό μέρος. Υπάρχει επίσης η σκοτεινή ύλη, ένα άλλο αόρατο συστατικό που επηρεάζει τη βαρύτητα, αλλά δεν εκπέμπει φως. Ωστόσο, η σκοτεινή ενέργεια είναι ακόμα πιο κυρίαρχη. Θεωρείται ότι αντιπροσωπεύει τη συντριπτική πλειονότητα της συνολικής ενέργειας του σύμπαντος. Ένας από τους απλούστερους τρόπους με τους οποίους οι επιστήμονες περιγράφουν τη σκοτεινή ενέργεια είναι μέσω της ιδέας μιας σταθερής ενεργειακής πυκνότητας που γεμίζει τον χώρο. Αυτό σημαίνει ότι, καθώς ο χώρος διαστέλλεται, εμφανίζεται περισσότερος χώρος και μαζί του εμφανίζεται και περισσότερη σκοτεινή ενέργεια. Αυτό δεν παραβιάζει τους γνωστούς φυσικούς νόμους, επειδή η ενέργεια συνδέεται με τον ίδιο τον χώρο. Σύμφωνα με αυτή την άποψη, η σκοτεινή ενέργεια έχει σταθερή πυκνότητα, επομένως καθώς αυξάνεται ο όγκος του σύμπαντος, αυξάνεται και η συνολική ποσότητα σκοτεινής ενέργειας. Αυτή η ιδέα συνδέεται στενά με μια έννοια που εισήχθη νωρίτερα στην ιστορία της φυσικής και αποκαλείται κοσμολογική σταθερά. Αυτή η έννοια προτάθηκε αρχικά ως μέρος των εξισώσεων που περιγράφουν τη βαρύτητα και τη δομή του σύμπαντος. Εκείνη την εποχή εισήχθη για διαφορετικό λόγο, αλλά αργότερα αποδείχθηκε και πάλι χρήσιμη ως τρόπος περιγραφής της σκοτεινής ενέργειας. Σε αυτό το πλαίσιο, η σκοτεινή ενέργεια αντιμετωπίζεται ως ιδιότητα του χώρου που προκαλεί ένα αποθητικό αποτέλεσμα, οδηγώντας σε επιταχυνόμενη διαστολή. Το αποτέλεσμα της σκοτεινής ενέργειας μπορεί να κατανοηθεί ως προς τον τρόπο με τον οποίο επηρεάζει την κίνηση των γαλαξιών. Απουσία σκοτεινής ενέργειας, η βαρύτητα της ύλης θα λειτουργούσε για να επιβραδύνει τη διαστολή του σύμπαντος. Μετά από μεγάλες χρονικές περιόδους, αυτό θα μπορούσε ακόμα και να οδηγήσει σε κατάρρευση. Ωστόσο, με την παρουσία της σκοτεινής ενέργειας, υπάρχει ένα επιπλέον αποτέλεσμα που δρά στην αντίθετη κατεύθυνση. Αυτό το αποτέλεσμα κάνει τον ίδιο τον χώρο να διαστέλλεται πιο γρήγορα, απομακρύνοντας τους γαλαξίες ο ένας από τον άλλον με την πάροδο του χρόνου. Αυτή η διαστολή δεν σημαίνει ότι οι γαλαξίες κινούνται μέσα στο χώρο με τη συνηθισμένη έννοια. Αντίθετα, είναι ο χώρος ανάμεσα στους γαλαξίες που τεντώνεται. Καθώς ο χώρος διαστέλλεται, η απόσταση μεταξύ των αντικειμένων αυξάνεται. Αυτό το αποτέλεσμα γίνεται πιο αισθητό σε πολύ μεγάλες αποστάσεις. Σε μικρότερες κλίμακες, όπως εντός γαλαξιών ή ηλιακών συστημάτων, η βαρύτητα είναι αρκετά ισχυρή ώστε να διατηρεί τις δομές ενωμένες, επομένως η διαστολή δεν τις διαχωρίζει.
η παρουσία της σκοτεινής ενέργειας επηρεάζει επίσης τη γενική μορφή και το μέλλον του σύμπαντος. Οι επιστήμονες χρησιμοποιούν παρατηρήσεις της κοσμικής μικροκυματικής ακτινοβολίας υποβάθρου, της κατανομής των γαλαξιών και της φωτεινότητας απομακρυσμένων υπερκενοφανών για να εκτιμήσουν την ποσότητα της σκοτεινής ενέργειας. Αυτές οι παρατηρήσεις υποδηλώνουν ότι το σύμπαν είναι πολύ κοντά στο να είναι επίπεδο ως προς τη γεωμετρία του και ότι η σκοτεινή ενέργεια διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο στη διατήρηση αυτής της ισορροπίας. Μια άλλη σημαντική πτυχή της σκοτεινής ενέργειας είναι η πίεσή της. Στη φυσική, η πίεση δεν εφαρμόζεται μόνο σε αέρια και υγρά. Μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί για να περιγράψει τον τρόπο συμπεριφοράς της ενέργειας στο χώρο. Πιστεύετε ότι η σκοτεινή ενέργεια έχει ένα είδος αρνητικής πίεσης. Αυτή η αρνητική πίεση είναι αυτό που οδηγεί την επιταχυνόμενη διαστολή. Λειτουργεί με τρόπο που κάνει το χώρο να διαστέλλεται αντί να συστέλλεται. Η ακριβής φύση της σκοτεινής ενέργειας παραμένει άγνωστη. Υπάρχουν διάφορες θεωρίες που επιχειρούν να την εξηγήσουν. Μια πιθανότητα είναι να είναι απλώς η ενέργεια του κενού χώρου, όπως περιγράφεται μέσω της κοσμολογικής σταθεράς. Μια άλλη πιθανότητα είναι να αποτελεί ένα δυναμικό πεδίο που μεταβάλλεται με τον χρόνο. Αυτός ο τύπος πεδίου αποκαλείται μερικές φορές πεμπτουσία. Σε αυτό το μοντέλο, η σκοτεινή ενέργεια δεν είναι σταθερή, αλλά εξελίσσεται καθώς το σύμπαν διαστέλλεται. Οι επιστήμονες εξετάζουν επίσης άλλες εξηγήσεις που συνεπάγονται τροποποιήσεις των νόμων της βαρύτητας. Σε αυτές τις θεωρίες, η παρατηρούμενη επιτάχυνση δεν οφείλεται σε μία νέα μορφή ενέργειας, αλλά σε αλλαγή του τρόπου με τον οποίο η βαρύτητα συμπεριφέρεται σε πολύ μεγάλες κλίμακες. Αυτές οι ιδέες εξακολουθούν να δοκιμάζονται και απαιτούν προσεκτική σύγκριση με τις παρατηρήσεις. Για τη μελέτη της σκοτεινής ενέργειας, οι επιστήμονες χρησιμοποιούν ένα ευρύ φάσμα εργαλείων και μεθόδων. Τα τηλεσκόπια που παρατηρούν απομακρυσμένους γαλαξίες και υπερκενοφανείς παρέχουν σημαντικά δεδομένα για το πώς έχει διασταλεί το σύμπαν με την πάροδο του χρόνου. Οι μετρήσεις της κοσμικής μικροκυματικής ακτινοβολίας υποβάθρου παρέχουν πληροφορίες για το πρώιμο σύμπαν και βοηθούν στον καθορισμό των αρχικών συνθηκών της διαστολής. Οι μελέτες της κατανομής των γαλαξιών αποκαλύπτουν πρότυπα που επηρεάζονται από την παρουσία της σκοτεινής ενέργειας. Μεγάλα παρατηρητικά προγράμματα έχουν σχεδιαστεί για να βελτιώσουν την κατανόησή μας σχετικά με τη σκοτεινή ενέργεια. Αυτά τα προγράμματα στοχεύουν στην χαρτογράφηση των θέσεων και κινήσεων εκατομμυρίων γαλαξιών, στη μέτρηση της φωτεινότητας απομακρυσμένων υπερκενοφανών και στη λεπτομερή μελέτη της δομής του σύμπαντος. Συνδυάζοντας αυτούς τους διαφορετικούς τύπους παρατηρήσεων, οι επιστήμονες μπορούν να θέσουν πιο ακριβή όρια στις ιδιότητες της σκοτεινής ενέργειας και να ελέγξουν διαφορετικά μοντέλα. Η μελέτη της σκοτεινής ενέργειας συνδέεται επίσης με την κβαντική φυσική. Στην κβαντική θεωρία, ακόμα και ο κενός χώρος δεν είναι εντελώς άδειος. Περιέχει διακυμάνσεις και εικονικά σωματίδια που εμφανίζονται και εξαφανίζονται σε πολύ σύντομους χρόνους. Αυτές οι διακυμάνσεις συμβάλλουν στην ενέργεια του χώρου. Ωστόσο, όταν οι επιστήμονες επιχειρούν να υπολογίσουν αυτή την ενέργεια χρησιμοποιώντας την κβαντική θεωρία, το αποτέλεσμα είναι πολύ μεγαλύτερο από την παρατηρούμενη τιμή της σκοτεινής ενέργειας. Αυτή η διαφορά είναι ένα από τα μεγαλύτερα άλυτα προβλήματα της φυσικής. Ένας άλλος τομέας έρευνας αφορά την κατανόηση του τρόπου με τον οποίο η σκοτεινή ενέργεια αλληλεπιδρά με τα άλλα συστατικά του σύμπαντος. Για παράδειγμα, οι επιστήμονες ερευνούν εάν η σκοτεινή ενέργεια επηρεάζει την ανάπτυξη κοσμικών δομών όπως γαλαξίες και σμήνη. Μελετούν επίσης εάν οι ιδιότητες της σκοτεινής ενέργειας μεταβάλλονται με τον χρόνο ή παραμένουν σταθερές. Η ιδέα της σκοτεινής ενέργειας
άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο οι επιστήμονες σκέφτονται για το σύμπαν. Πριν από την ανακάλυψή της, το ενδιαφέρον επικεντρωνόταν κυρίως στην ύλη και τη βαρύτητα. Τώρα είναι σαφές ότι μεγάλο μέρος του σύμπαντος αποτελείται από κάτι που δεν είναι άμεσα ορατό και που συμπεριφέρεται με πολύ διαφορετικό τρόπο. Αυτό έχει δώσει τόπο σε νέα ερωτήματα σχετικά με τη θεμελιώδη φύση της πραγματικότητας και τους νόμους που τη διέπουν. Μια από τις κύριες προκλήσεις στη μελέτη της σκοτεινής ενέργειας είναι ότι δεν αλληλεπιδρά ισχυρά με άλλες μορφές ύλης. Αυτό καθιστά δύσκολη την άμεση ανίχνευσή της. Αντίθετα, η παρουσία της συνάγεται από τα αποτελέσματά της στη διαστολή του σύμπαντος. Η διαστολή του σύμπαντος μπορεί να περιγραφεί μέσω μαθηματικών μοντέλων που λαμβάνουν υπόψη διαφορετικά συστατικά όπως η ύλη, η ακτινοβολία και η σκοτεινή ενέργεια. Αυτά τα μοντέλα βασίζονται σε εξισώσεις που συσχετίζουν τον ρυθμό διαστολής με το ενεργειακό περιεχόμενο του σύμπαντος. Συγκρίνοντας αυτά τα μοντέλα με τις παρατηρήσεις, οι επιστήμονες μπορούν να προσδιορίσουν ποιος συνδυασμός συστατικών ταιριάζει καλύτερα στα δεδομένα. Καθώς το σύμπαν συνεχίζει να διαστέλλεται, η επίδραση της σκοτεινής ενέργειας γίνεται πιο κυρίαρχη. Σε παλαιότερες εποχές, όταν το σύμπαν ήταν μικρότερο και πυκνότερο, η ύλη διαδραμάτιζε μεγαλύτερο ρόλο στον καθορισμό του ρυθμού διαστολής. Με την πάροδο του χρόνου, καθώς το σύμπαν μεγάλωσε, η επίδραση της σκοτεινής ενέργειας έγινε πιο σημαντική. Αυτή η μετάβαση σηματοδοτεί ένα σημαντικό στάδιο στην ιστορία του σύμπαντος. Η μακροπρόθεσμη συμπεριφορά του σύμπαντος εξαρτάται από τις ιδιότητες της σκοτεινής ενέργειας. Εάν η σκοτεινή ενέργεια παραμείνει σταθερή, το σύμπαν θα συνεχίσει να διαστέλλεται με επιταχυνόμενο ρυθμό. Εάν μεταβάλλεται με τον χρόνο, το μέλλον θα μπορούσε να είναι διαφορετικό. Ορισμένα μοντέλα υποδηλώνουν ότι η διαστολή θα μπορούσε να επιβραδυνθεί ή ακόμα και να αντιστραφεί, ενώ άλλα δείχνουν ότι θα μπορούσε να γίνει ακόμα πιο γρήγορη. Η σκοτεινή ύλη και η ιδέα του κενού συνδέονται στενά με έναν τρόπο που άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο οι επιστήμονες κατανοούν το σύμπαν. Για μεγάλο χρονικό διάστημα πιστευόταν ότι ο κενός χώρος ήταν πραγματικά άδειος. Θεωρούνταν ένας τόπος όπου δεν υπήρχε τίποτα, όπου δεν υπήρχαν σωματίδια, ούτε ενέργεια, ούτε δομή. Με την πάροδο του χρόνου, η προσεκτική παρατήρηση και η βαθύτερη μελέτη άρχισαν να αμφισβητούν αυτή την ιδέα. Οι επιστήμονες άρχισαν να παρατηρούν ότι κάτι αόρατο φαινόταν να είναι παρόν. Κάτι που δεν μπορούσε να παρατηρηθεί άμεσα, αλλά που εξακολουθούσε να έχει σαφή αποτελέσματα στον κόσμο γύρω του. Αυτή η αόρατη παρουσία αποκαλείται πλέον σκοτεινή ύλη και διαδραματίζει σημαντικό ρόλο στον τρόπο συμπεριφοράς του σύμπαντος. Όταν οι άνθρωποι κοιτούν τον νυχτερινό ουρανό, βλέπουν αστέρια, πλανήτες και μερικές φορές αχνά σύννεφα αερίου και σκόνης. Αυτά τα ορατά αντικείμενα αντιπροσωπεύουν μόνο ένα μικρό μέρος του σύμπαντος. Για πολλά χρόνια, οι επιστήμονες υπέθεταν ότι το μεγαλύτερο μέρος της μάζας του σύμπαντος προερχόταν από αυτά τα ορατά αντικείμενα. Ωστόσο, όταν άρχισαν να μετρούν τον τρόπο κίνησης των γαλαξιών, ανακάλυψαν κάτι απροσδόκητο. Τα αστέρια εντός των γαλαξιών κινούνταν με τρόπο που δεν μπορούσε να εξηγηθεί μόνο με την ορατή ύλη. Τα εξωτερικά μέρη των γαλαξιών περιστρέφονταν πολύ πιο γρήγορα από το αναμενόμενο. Σύμφωνα με τους γνωστούς νόμους της κίνησης και της βαρύτητας, αυτά τα εξωτερικά αστέρια θα έπρεπε να κινούνταν πιο αργά ή ακόμα και να διασκορπίζονταν στο διάστημα. Αλλά δεν το έκαναν. Παρέμειναν στη θέση τους, σταθερά δεσμευμένα εντός των γαλαξιών. Αυτή η παράξενη συμπεριφορά οδήγησε τους επιστήμονες να σκεφτούν ότι έπρεπε να υπάρχει περισσότερη ύλη από αυτή που μπορούσε να γίνει ορατή. Αυτή η κρυφή ύλη δεν εξέπεμπε φως, δεν το ανακλούσε και δεν το απορροφούσε με τρόπο
που να μπορεί να ανιχνευθεί εύκολα. Φαινόταν εντελώς αόρατη. Αν και δεν μπορούσε να γίνει ορατή, η παρουσία της γινόταν αισθητή μέσω της βαρυτικής της έλξης. Αυτή ήταν η αρχή της ιδέας της σκοτεινής ύλης. Η σκοτεινή ύλη δεν είναι κάτι που μπορεί να παρατηρηθεί άμεσα με τηλεσκόπια. Δεν λάμπει όπως τα αστέρια, ούτε εμποδίζει το φως με τρόπο που να δημιουργεί σκιές, όπως κάνουν τα σύννεφα σκόνης. Αντίθετα, αποκαλύπτεται μέσω της επίδρασής της στην κίνηση των αντικειμένων. Όταν οι επιστήμονες μετρούν πώς περιστρέφονται οι γαλαξίες, πώς τα σμήνη γαλαξιών παραμένουν ενωμένα και πώς το φως κυρτώνεται καθώς διασχίζει τον χώρο, βρίσκουν σαφή σημάδια ότι υπάρχουν μεγάλες ποσότητες αόρατης μάζας. Αυτή η αόρατη μάζα είναι αυτό που αποκαλείται σκοτεινή ύλη. Η ιδέα ότι ο κενός χώρος μπορεί να μην είναι πραγματικά κενός γίνεται πιο σαφής όταν λαμβάνεται υπόψη η σκοτεινή ύλη. Αυτό που φαίνεται κενός χώρος μπορεί στην πραγματικότητα να περιέχει μεγάλες ποσότητες αυτού του αόρατου υλικού. Αν και δεν μπορεί να γίνει ορατό, εξακολουθεί να βρίσκεται εκεί, επηρεάζοντας ό,τι το περιβάλλει. Αυτό αμφισβητεί την απλή ιδέα ότι το κενό σημαίνει απουσία τα πάντων. Αντίθετα, το κενό μπορεί να σημαίνει μόνο την απουσία πραγμάτων που μπορούν να ανιχνευθούν εύκολα από τις ανθρώπινες αισθήσεις ή από απλά όργανα. Η μελέτη των γαλαξιών παρήχε μερικές από τις πρώτες ισχυρότερες αποδείξεις για τη σκοτεινή ύλη. Όταν οι επιστήμονες μέτρησαν την ταχύτητα των αστεριών σε διαφορετικές αποστάσεις από το κέντρο μιας γαλαξίας, ανέμεναν να παρατηρήσουν μείωση της ταχύτητας καθώς αυξανόταν η απόσταση. Αυτή η προσδοκία βασιζόταν στην κατανόηση της βαρύτητας και στον τρόπο με τον οποίο δρά στην ορατή ύλη. Ωστόσο, οι παρατηρήσεις έδειξαν ότι οι ταχύτητες παρέμεναν υψηλές ακόμα και μακριά από το κέντρο. Αυτό υποδείκνυε ότι υπήρχε περισσότερη μάζα από αυτή που μπορούσαν να εξηγήσουν τα ορατά αστέρια και αέρια. Αυτή η κρυφή μάζα έπρεπε να ήταν κατανεμημένη σε ολόκληρη τη γαλαξία, σχηματίζοντας ένα είδος αόρατης δομής γύρω της. Αυτή η δομή συχνά περιγράφεται ως άλος σκοτεινής ύλης. Η γαλαξία βρίσκεται εντός αυτής της άλο και η βαρύτητα της σκοτεινής ύλης βοηθά στη συγκράτησή της. Χωρίς αυτή την πρόσθετη μάζα, η γαλαξία δεν θα ήταν σταθερή με τον τρόπο που παρατηρείται. Η ύδεα της σκοτεινής ύλης βοηθά επίσης να εξηγηθεί πώς σχηματίστηκαν οι γαλαξίες εξ αρχής. Στο πρώιμο σύμπαν, η ύλη ήταν κατανεμημένη πιο ομοιόμορφα. Με την πάροδο του χρόνου, μικρές διαφορές στην πυκνότητα αυξήθηκαν υπό την επίδραση της βαρύτητας. Οι περιοχές με λίγο περισσότερη ύλη άρχισαν να έλκουν περισσότερο υλικό, γινόμενες μεγαλύτερες και πυκνότερες. Η σκοτεινή ύλη διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία, διότι παρήχε πρόσθετη βαρυτική έλξη. Βοήθησε στη συγκέντρωση ύλης πιο γρήγορα, επιτρέποντας τις γαλαξίες να σχηματιστούν νωρίτερα από ό,τι θα ήταν διαφορετικά δυνατό. Αν και η σκοτεινή ύλη δεν αλληλεπιδρά με το φως, οι επιστήμονες πιστεύουν ότι αλληλεπιδρά με τη βαρύτητα με τον ίδιο τρόπο όπως η συνηθισμένη ύλη. Αυτό σημαίνει ότι συμβάλλει στο γενικό βαρυτικό πεδίο του σύμπαντος. Βοηθά στη διαμόρφωση της μεγάλης κλίμακας δομής του κόσμου, επηρεάζοντας τον τρόπο κατανομής των γαλαξιών και τον τρόπο κίνησής τους μεταξύ τους. Μια άλλη σημαντική απόδειξη για τη σκοτεινή ύλη προέρχεται από τη μελέτη σμηνών γαλαξιών. Αυτά τα σμήνη είναι μεγάλες ομάδες γαλαξιών που συνδέονται μεταξύ τους από τη βαρύτητα. Όταν οι επιστήμονες υπολογίζουν τη συνολική μάζα ενός σμήνους βάσει της κίνησης των γαλαξιών στο εσωτερικό του, διαπιστώνουν ότι η ορατή ύλη αντιπροσωπεύει μόνο ένα μικρό μέρος της συνολικής μάζας που απαιτείται για να παραμείνει ενωμένο το σμήνος.
το υπόλοιπο πρέπει να αποτελείται από σκοτεινή ύλη. Εκτός από το να επηρεάζει την κίνηση των γαλαξιών, η σκοτεινή ύλη επηρεάζει επίσης τον τρόπο με τον οποίο το φως ταξιδεύει στο διάστημα. Σύμφωνα με τη θεωρία της βαρύτητας, η μάζα μπορεί να κυρτώσει την τροχιά του φωτός. Αυτό το φαινόμενο είναι γνωστό ως βαρυτικός φακός. Όταν το φως ενός απομακρυσμένου αντικειμένου περνά κοντά σε ένα μαζικό αντικείμενο, η τροχιά του κυρτώνεται. Αυτό μπορεί να κάνει το απομακρυσμένο αντικείμενο να φαίνεται παραμορφωμένο ή ακόμα και να δημιουργήσει πολλαπλές εικόνες του ίδιου αντικειμένου. Μελετώντας τον βαρυτικό φακό, οι επιστήμονες μπορούν να χαρτογραφήσουν την κατανομή της μάζας στο σύμπαν, συμπεριλαμβανομένης της σκοτεινής ύλης. Μπορούν να δουν πού πρέπει να βρίσκεται η μάζα βάσει του τρόπου κύρτωσης του φωτός. Αυτές οι μελέτες δείχνουν ότι υπάρχουν μεγάλες ποσότητες μάζας σε τόπους όπου δεν υπάρχει ορατή ύλη. Αυτό παρέχει ισχυρή απόδειξη ότι η σκοτεινή ύλη είναι πραγματική και ότι είναι κατανεμημένη σε ολόκληρο το σύμπαν. Η ιδέα ότι ο κενός χώρος μπορεί να είναι γεμάτος από αόρατη ύλη αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι σκέφτονται για τη φύση της πραγματικότητας. Υποδηλώνει ότι αυτό που είναι ορατό αποτελεί μόνο ένα μικρό μέρος αυτού που υπάρχει. Μεγάλο μέρος του σύμπαντος μπορεί να είναι κρυμμένο από την άμεση παρατήρηση και παρόλα αυτά να ασκεί ισχυρή επίδραση σε ό,τι μπορεί να γίνει ορατό. Οι επιστήμονες έχουν προτείνει διαφορετικές ιδέες για το από τι θα μπορούσε να αποτελείται η σκοτεινή ύλη. Μερικοί πιστεύουν ότι θα μπορούσε να αποτελείται από νέους τύπους σωματιδίων που δεν έχουν ακόμα ανιχνευθεί. Αυτά τα σωματίδια δεν θα αλληλεπιδρούσαν με το φως, κάνοντάς τα αόρατα, αλλά θα είχαν παρόλα αυτά μάζα και θα ασκούσαν βαρυτική δύναμη. Διεξάγονται πειράματα για να επιχειρηθεί η ανίχνευση αυτών των σωματιδίων, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχει επιβεβαιωθεί καμία άμεση ανίχνευση. Άλλες ιδέες υποδηλώνουν ότι η σκοτεινή ύλη θα μπορούσε να αποτελείται από αντικείμενα δύσκολα να γίνουν ορατά, όπως πολύ αμυδρά αστέρια ή μικρές μαύρες τρύπες. Ωστόσο, μελέτες έχουν δείξει ότι αυτά τα αντικείμενα δεν μπορούν να εξηγήσουν το σύνολο της ελείπουσας μάζας. Αυτό έχει οδηγήσει τους επιστήμονες να επικεντρωθούν περισσότερο στην ιδέα νέων τύπων σωματιδίων. Η αναζήτηση της σκοτεινής ύλης είναι ένας από τους πιο ενεργούς τομείς έρευνας στη σύγχρονη επιστήμη. Οι επιστήμονες χρησιμοποιούν μεγάλους ανιχνευτές που βρίσκονται βαθιά στο υπέδαφος για να επιχειρήσουν να παρατηρήσουν σπάνιες αλληλεπιδράσεις μεταξύ σωματιδίων σκοτεινής ύλης και συνηθισμένης ύλης. Χρησιμοποιούν επίσης ισχυρούς επιταχυντές για να επιχειρήσουν τη δημιουργία αυτών των σωματιδίων σε ελεγχόμενα πειράματα. Επιπλέον, χρησιμοποιούνται τηλεσκόπια για την αναζήτηση έμεσων σημάτων της σκοτεινής ύλης, όπως σήματα που θα μπορούσαν να παράγονται όταν τα σωματίδια σκοτεινής ύλης αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Αν και η σκοτεινή ύλη δεν έχει ακόμα παρατηρηθεί άμεσα, οι αποδείξεις για την ύπαρξή της είναι ισχυρές. Ο τρόπος κίνησης των γαλαξιών, ο τρόπος με τον οποίο τα σμήνη γαλαξιών παραμένουν ενωμένα και ο τρόπος με τον οποίο κυρτώνεται το φως δείχνουν όλα προς την παρουσία αόρατης μάζας. Αυτό έχει οδηγήσει την πλειονότητα των επιστημόνων να αποδεχτούν ότι η σκοτεινή ύλη είναι πραγματικό και σημαντικό μέρος του σύμπαντος. Η ιδέα του κενού γίνεται πιο σύνθετη όταν λαμβάνεται υπόψη η σκοτεινή ύλη. Αυτό που φαίνεται κενός χώρος μπορεί στην πραγματικότητα να είναι γεμάτο από αυτή την αόρατη ουσία. Αυτό σημαίνει ότι το κενό δεν είναι απλώς η απουσία ύλης, αλλά μάλλον μια κατάσταση στην οποία η ύλη μπορεί να είναι παρούσα, με μορφές που δεν είναι εύκολο να ανιχνευθούν. Η σκοτεινή ύλη διαδραματίζει επίσης ρόλο στη γενική ισορροπία του σύμπαντος. Όταν οι επιστήμονες μελετούν τη μεγάλης κλίμακας δομή του κόσμου, διαπιστώνουν
ότι η σκοτεινή ύλη αποτελεί σημαντικό μέρος της συνολικής μάζας. Αυτό σημαίνει ότι έχει σημαντική επίδραση στον τρόπο εξέλιξης του σύμπαντος με την πάροδο του χρόνου. Η παρουσία της σκοτεινής ύλης επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο αλληλεπιδρούν οι γαλαξίες μεταξύ τους. Όταν οι γαλαξίες περνούν κοντά η μία στην άλλη, η κίνησή τους επηρεάζεται όχι μόνο από την ορατή ύλη που περιέχουν, αλλά και από τις άλλες σκοτεινής ύλης τους. Αυτό μπορεί να επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο οι γαλαξίες συγχωνεύονται και τον τρόπο με τον οποίο αλλάζουν οι δομές τους με τον χρόνο. Η ιδέα ότι υπάρχει αόρατη ύλη σε αυτό που φαίνεται κενός χώρος αμφισβητεί τους απλούς ορισμούς του τίποτα.